Άλλη μια εβδομάδα, άλλο ένα Around the League, το NBA podcast του Hack and Roll. Είμαι ο Μάνος, μαζί μου για άλλη μια εβδομάδα ο Βασίλης. Καλησπέρα. Και επιστρέφουμε μετά από αρκετό καιρό σε θέματα διάδας. Νομίζω ο Φίλιππος δικαιωματικά μπορεί να πάρει ένα ρεπό μετά το φετινό ώρα. Αρχικά πίστευα ότι θα πεις και ο Φίλιππος και μετά θα βάλεις GG για να παίζουν από πίσω. Όχι, εντάξει, δεν έχουμε τόσα λεφτά για GG. Ούτε για GG. Κοίτα, νιώθω λίγο περίεργα που δεν είναι ο Φίλιππος. Δηλαδή φέτος δεν έχει χάσει επεισόδιο. Θα σου πω ότι εγώ νομίζω ότι θα νιώσω περίεργα κατά τη διάρκεια του επεισοδίου. Επειδή πρόσφατα κάναμε και το βίντεο για την Ευρωλίγκα, αλλά επειδή το κάναμε με ένα αντίστοιχο setup, κάπως, ξέρεις, μου είναι πρόσφατη η μνήμη, γιατί έγινε την προηγούμενη εβδομάδα κάπου. Οκ. Περίμενες να δώσει πάσα στο Φίλιππο, δηλαδή, εκεί για Nigel Hayes Davis. Όχι, για Hayes Davis δεν περίμενα να δώσω πάσα, αλλά τώρα, επειδή θα περιμένω. Ναι. Γι' αυτό λέω θα μου φανεί περίεργο κατά τη διάρκεια του επεισοδίου. Που δίνει στη γωνία και δεν υπάρχει κανένα στη γωνία. Και κάνεις και ψάχνεις μετά και λες. Ναι, μα εκεί ήταν, ναι. Έξτρα πάσα, ναι. Και συνήθως αυτά είναι πάντα ο προπονητής της αντίπαλης ομάδας εκεί. Δεν είναι στον πάγκο το δικό σου, είναι στην αντίπαλη ομάδα για να την πιάσει και να γίνει κάποιο meme. Ναι. Να σε κοιτάξει έτσι περίεργα. Ναι, ή άμα είναι κανένας πρώην παίκτης να σηκωθεί και να σουτάρει κιόλας, κάπως έτσι. Α, ναι, αυτό πάντα για κάποιο λόγο, δεν ξέρω. Είναι λες και το κάνουν επίτηδες. Κοίτα, στο NBA θα μπορούσαν να το κάνουν επίτηδες. Είναι άγραφος κανόνας αυτός, να ξέρεις. Αν πάρεις έξτρα πάσα, εκείνη τη στιγμή είναι πάνω από το παιχνίδι, το μπάσκετ. Οφείλεις να εκτελέσεις την έξτρα πάσα. Ναι, είναι το μπάσκετ αυτό, δεν έχει να κάνει με το παιχνίδι. Ναι, εκείνη το παιχνίδι ακυρώθηκε, βγήκε η μπάλα out, όμως το μπάσκετ συνεχίζεται. Παίρνεις την έξτρα πάσα και σουτάρεις. Επιφυλάσσομαι, αν ποτέ πάω σε court seat, θα κλείσω επίτηδες εκεί στη γωνία για αυτό το λόγο. Για να μου έρθει έξτρα πάσα και να το σουτάρω, ρε φίλε. Για NBA τώρα λες. Οπουδήποτε. Καλά, λες και έχω τα λεφτά για court seat. Καλά, αναλόγως που θα πας, έτσι, γιατί εγώ έχω πάει στην Άλμπα. Court seat. Ναι, είναι πολύ φθηνά. Okay. Κάθομαι πίσω τον Μπαρτζόκα. Ωραίο τύπο αυτό. Στο Άλμπα Ολυμπιακός. Και αρχίζουν από κάτω τώρα, είσαι Ολυμπιακός. Όχι, εδώ είναι Μπαρτσοκιστής. Τους έχουμε διώξει ρε αυτούς που τα λένε αυτά. Ναι, έχουν φύγει. Έχουν φύγει. Ξέρεις που θα είναι το κορυφαίο. Εγώ έχω πάει, επειδή έχω ένα φιλαράκι στο Βερολίνο, έχω πάει να δω Άλμπα Ολυμπιακός και Άλμπα Παναθηναϊκός. Όχι την ίδια σεζόν. Back to back. Στο Παναθηναϊκό είχα κάτσει, όχι κόρτσιτ, αλλά είχα κάτσει, ξέρω εγώ, 2-3 σειρές πιο πίσω, ήμουν πάλι πολύ κοντά. Να βγει ο άλλος και να πει είσαι Ολυμπιακός γιατί εκεί πλήρωσες πιο πολλά για να κάτσεις 2 σειρές πιο μπροστά. Εμένα αυτά με τρελαίνουνε. Ναι. Που δεν τα γυρίσει τοπικά. Κοίτα, αυτοί έχουν φύγει προπολού. Δηλαδή, φύγαν νωρίς. Τώρα και οι πιο περίεργοι, νομίζω ότι μετά το επεισόδιο με Charlotte Hornets της προηγούμενης εβδομάδας, σου λέει δεν θα βγει εδώ πέρα δουλειά. Ναι. Εκτός αν είναι φίλο ο άλλος. Πρόσεξε, που ήθελα να καταλήξω και να πεις μετά, για να μην χάσω αυτό που ήθελα να πω. Δεν μπορεί να γίνει αυτό, γιατί είναι μπροστά ο πάγκος, ρε φίλε. Θα την πιάσει κάποιος από εκεί την πάσα. Πας από την άλλη πλευρά. Αυτή τη σκέψη έχω εγώ για κόρτσι. Ναι. Δεν θυμάμαι πώς. Μάλλον γίνεται. Κοίτα, λογικά σε κάθε γήπεδο έχει τα δικά του. Ναι, παίζει ρόλο το γήπεδο νομίζω τελικά. Αυτό. Εντάξει, άμα φτάσουμε σε αυτό το σημείο θα τα λύσουμε αυτά. Ψάχνουμε το γήπεδο που υπάρχει η πιθανότητα 1 στις 1000 να μας έρθει η έξτρα πάσα ή λάθος. Και δεν ψάχνουμε την ομάδα. Ναι. Τι μια ομάδα. Εγώ πάω, όπου με καλέσουν θα πάω εγώ, το λέω. Αλλά, να πούμε κάτι σημαντικό. Κάντε follow στο Spotify, subscribe στο Hack and Roll NBA, subscribe στο Hack and Roll Videos. Έχουμε νέο βίντεο. Το είχαμε πει και την προηγούμενη εβδομάδα. Όποιος ασχολείται με Ευρωλίγκα μπορεί να το παρακολουθήσει και μπορούμε να μπούμε σιγά σιγά στο concept. Εκτός άμα θες γιατί σήμερα έχουμε πάρει λίγο φωτιά εδώ πέρα και με τη συζήτηση που είχαμε προ-επεισόδιο. Έχει κάτι επικαιρότητα. Νομίζω είχαμε και όλοι στα οπότε τι επικαιρότητα να έχει. Αυτό. Πώς ήταν το break για σένα, πώς το βίωσες?
Ήταν καλό το break. Η αλήθεια είναι ότι έπεσε σε μια φάση της καθημερινότητάς μου που προφανώς θα έβλεπα τα παιχνίδια, αλλά με βόλεψε που δεν είχε και παιχνίδια, γιατί ήμουν λίγο έτσι απασχολημένος με διάφορα άλλα θέματα. Και τώρα ξέρεις, έχω παραπάνω όρεξη. Δηλαδή γύρισαν οι ομάδες να παίξουν ξανά και έπιασα τον εαυτό μου να βάζει την άλλη μέρα το League Pass, ας πούμε, να δω με μεγαλύτερη διάθεση. Ναι. Και εγώ ακριβώς αυτό. Ξεκίνησα και νέα δουλειά αυτή τη εβδομάδα. Εσύ το ξέρεις, να το πω και στον κόσμο. Οπότε επειδή πάντα η πρώτη εβδομάδα σε μια νέα δουλειά είναι λίγο... σε βγάζει λίγο εκτός ισορροπίας. Με βόλεψε αρκετά. Βέβαια, επειδή έχω αρκετό πηγενέλα με λεωφορεία και τέτοια, με πόνισε λίγο που δεν είχα εκεί πέρα το ματσάκι. Γιατί έτσι το είχα οραματιστεί. Εκεί το θες, εκεί σου Αυτό. λείπει. Οπότε την άλλη εβδομάδα έχει crash test το πόσο εύκολο είναι να δεις NBA στο λεωφορείο. Να πω λίγο τώρα κάτι, να πετάξω έτσι ένα μικρό δολωματάκι για λίγους. Για πες. Μπορεί να είναι και πολύ, δεν ξέρω. Εγώ όταν δεν βλέπω NBA, βλέπω anime στη διαδρομή. Δεν ξέρω αν ασχολείσαι. Πολύ λίγο. Πολύ. Και επιφανειακά κυρίως. Okay. Δεν ξέρω αν έχουμε κάποιους εδώ πέρα που ασχολούνται. Και εγώ δεν είμαι φανατικός, αλλά ασχολούμαι, ρε παιδί μου. Σίγουρα έχουμε. Ωραία, να λέω εγώ. Ωραία. Εγώ είμαι σε αυτή τη φάση, να πετάξω και το τι βλέπω αυτή την περίοδο. Εγώ παρακολουθώ αυτή τη στιγμή το Jujutsu Kaisen. Όσοι ξέρουνε... Το έχω ακούσει αυτό. Περιμένω να γράψουνε. Ίσως αυτό πρέπει να μου το πεις μετά, αλλά πρέπει να μου πεις πού τα βλέπεις αυτά, γιατί εγώ δυσκολεύομαι λίγο με αυτό. Εγώ τα βλέπω στο Crunchyroll. Είναι ένα site που το λέω γιατί είναι νόμιμο. Δεν τα βλέπω κάπου παράνομα. Μπορείς να πληρώσεις, νομίζω είναι 6,99, 7 ευρώ δηλαδή συνδρομή, και έχει μέσα με αγγλικούς υπότιτλους, εντάξει. Τώρα στα ελληνικά υπάρχει ένα site, δεν το θυμάμαι, που αυτό δεν πρέπει να είναι και πολύ νόμιμο. Αλλά δεν το θυμάμαι κιόλας. Θα το έλεγα γιατί έχει καλό περιβάλλον. Μπορεί να μην είναι και παράνομο, δεν ξέρω. Ωραία. Πάμε παρακάτω. Προχωράμε λοιπόν. Λοιπόν, μας είχε μάλλον ένας φίλος, δεν το είχαμε κάνει πολύ, να είμαστε ακριβοδίκαιοι. Μας είχε ζητήσει να κάνουμε επεισόδιο με contender σιγά σιγά, λέει ήρθε η ώρα. Θα το κάνουμε και να το κάνουμε σωστά, επειδή δεν λέει να σχολιάζει 10 ομάδες σε ένα επεισόδιο. Θα το μαζέψουμε λίγο. Θα πάμε αυτή τη βδομάδα μόνο σε Ανατολή και πώς είναι αυτή τη στιγμή το landscape των contenders. Και την επόμενη εβδομάδα με Φίλιππο, εννοείται, θα πάμε Δύση να δούμε εκεί τι γίνεται. Εμένα μου άρεσε και θέλω να το πω έτσι στο μικρόφωνο για να δω και ο κόσμος πώς το βλέπει. Μου αρέσει όταν κάνουμε ένα επεισόδιο για μία ομάδα. Ναι, και εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Και δεν μου αρέσει μόνο κατά τη διάρκεια της ηχογράφησης, αυτή τη μία ώρα και κάτι που θα ηχογραφήσουμε. Μου αρέσει και κατά τη διάρκεια της εβδομάδας που θα κάτσω να ασχοληθώ. Νιώθω πιο επαγγελματίας. Νιώθω ότι, ξέρεις τι, σου βάλανε αυτή την εβδομάδα να σκαουτάρεις τους Charlotte Hornets. Ναι. Νιώθω κάπως έτσι. Ναι. Προφανώς τώρα δεν εννοώ ότι είμαι επίπεδο σκάουτ για να κάνω τους Charlotte Hornets, αλλά καταλαβαίνεις πώς το λέω. Νιώθω λίγο έτσι. Μπορεί και να είμαι, δεν το ξέρουμε. Εντάξει, τώρα, άμα θες να είμαστε ειλικρινείς, με πονάει λίγο που ο κόσμος δεν νοιάζεται τόσο πολύ για αυτό το περιεχόμενο. Εγώ πιστεύω ότι αυτοί που νοιάζονται και ενδιαφέρονται γι' αυτό είναι λιγότεροι, αλλά αυτοί που το κάνουν με πάρα πολύ μεράκι. Εννοείς αυτοί που ασχολούνται με το επεισόδιο, που το ακούνε... Νομίζω ότι αυτό το επεισόδιο που θα κάνεις μόνο μια ομάδα πρέπει να έχουν ένα drop 20 με 30% στα νούμερα. Νομίζω, Δεν το έχω μετρήσει, αλλά πιθανώς... Νομίζω είναι γύρω στο 20%. Okay. Οπότε... Το ξέρω και εγώ ότι είναι λιγότερο δημοφιλή αυτά τα επεισόδια, όμως αυτοί που θα μπουν να τα ακούσουν, τα γουστάρουν παραπάνω από τα πιο around the league επεισόδια. Δηλαδή τα πιο περιφερειακά που θα μιλήσουμε. Καλά, ποτέ εμείς δεν θα μιλήσουμε για 30 και 15 ομάδες.
πλέον δεν γίνεται, ρε φίλε. Βλέπεις τι γίνεται. Εδώ με τους Hornets μαζευόμασταν. Μη βγει πολύ μεγάλο. Δεν βγαίνει, παιδιά. Το είχαμε κάνει για τους Cavs αυτό επίσης Ναι, την πέρσι. περσινή σεζόν. Και για τους Εμένα μου Pistons αρέσουν αυτά. πρόπερσι. Με άλλο τρόπο. Ναι. Κάπως συνδέονται όλα αυτά όμως τώρα. Τους κάναμε οριακά πρωταθλητές τους Pistons. Αυτό πρέπει να το συζητήσουμε αυτό. Εντάξει, σίγουρα θα συζητηθούν σήμερα. Σήμερα δεν γίνεται να μην συζητηθεί, εννοείται. Λοιπόν, έχουμε 3 tiers. Απλά κατανοητά είναι οι contenders, ομάδες που θεωρούμε ότι έχουν πιθανότητες, έστω και λίγες, να διεκδικήσουν το πρωτάθλημα. Pretenders, που είναι ομάδες που θεωρούμε ότι είναι εκεί κοντά, δεν είναι ρεαλιστικό να πάρουν το πρωτάθλημα. Και εκτός πλάνου, που είναι ομάδες που θα μπορούσαν να έχουν ένα claim, θα μπορούσαν δηλαδή να είναι στη συζήτηση, αλλά για κάποιο λόγο δεν θεωρούμε ότι είναι. Ναι. Ή είναι στη συζήτηση, αλλά δεν είναι για μας. Μπορείς να το πεις και έτσι. Τώρα, έχω την εξής σκέψη. Τώρα μπορεί να πάρει λίγο χρόνο αυτό, αλλά το σκεφτόμουν πριν και δεν μπορώ να μην το αναφέρω. Αν κάναμε αυτό το επεισόδιο πέρσι, βασικά θα το ξεκινήσω αλλιώς. Θα πάω πολλά χρόνια πριν στον κόσμο του Hackers, πριν έρθει εσύ, πριν έρθει ο Φίλιππος. Σε ένα επεισόδιο που ξεκίνησα να αναφέρομαι σε μια δήλωση του Draymond Green. Ναι. Τώρα μην σε προκαταλείπω. Μην είσαι προκατελημένος. Μην είσαι προκατελημένος τον Draymond Green. Να σου πω τη δήλωση. Ναι. Έλεγε, ρε παιδί μου, ότι για τους περισσότερους δημοσιογράφους και γενικά τον κόσμο που ασχολείται με τον μπάσκετ, ότι αυτά που έχουν να πούν δεν έχουν τόσο αξία. Και ο κύριος λόγος είναι γιατί όλοι ξεκινάνε από μια βάση ότι ξέρουν για το άθλημα, ξέρουν για το μπάσκετ, ξέρουν για το τι συμβαίνει. Ότι ξεκινάνε σαν γνώστες. Ενώ ο σωστός τρόπος για να το προσεγγίσεις όταν είσαι απ' έξω είναι να ξεκινάς με το δεν ξέρω. Και να θες να μάθεις. Το οποίο εμένα τότε με είχε αγγίξει πάρα πολύ, γιατί ήμουν ο τύπος που ξεκίναγε σαν γνώστης. Παρότι δεν θα έπρεπε με βάση τις τότε γνώσεις μου, πίστευα, ρε παιδί μου, ότι έχω full εμπεριστατωμένη άποψη. Και ακούγοντας αυτό, ξέρεις, άρχισα να το βλέπω λίγο διαφορετικά και μπήκα σε ένα διαφορετικό τρυπάκι στην αναζήτησή μου γύρω από τον μπάσκετ. Ποια είναι η γνώμη σου σε πρώτη φάση για αυτό το take και θα καταλήξω εκεί που θέλω. Εντάξει, αρχικά θεωρώ ότι για να το πιάσω, ας πούμε, από την περίπτωση που κάποιος όντως ασχολείται με ένα αντικείμενο πάρα πολύ και είναι σε πολύ καλό επίπεδο, ακόμη και για αυτούς τους ανθρώπους υπάρχει μεγάλη πιθανότητα ο ωκεανός των γνώσεων να είναι τόσο μεγάλος που ξέρουν μία μειοψηφία πραγμάτων. Ναι. Ακόμη και αυτοί που θεωρούνται, ας πούμε, εντάξει, δεν θα πω τη λέξη εξειδικευμένοι, αλλά άνθρωποι που το γνωρίζουν το αντικείμενο. Οπότε, σε γενικές γραμμές συμφωνώ με αυτό που λέει ο Draymond Green. Περίεργο να συμφωνώ με τον Draymond Green, ναι, στο συγκεκριμένο θα συμφωνήσω. Συν του γεγονότος ότι αυτό θα μπορούσε να μας το πει πολύ καλύτερα ένας καθηγητής, αλλά εγώ έχω πιάσει τον εαυτό μου πάρα πολλές φορές, και αυτό δεν αφορά τόσο τον μπάσκετ, αφορά άλλα πράγματα, όπου μπορεί να τύχει με ανθρώπους της οικογένειάς μου ή με φίλους μου να τους βοηθάω σε κάτι που θεωρητικά ξέρω περισσότερο από εκείνους και προσπαθώντας να τους μεταδώσω τις γνώσεις που έχω, εγώ μαθαίνω ακόμα από αυτό. Ναι. Δηλαδή, μιλώντας γι' αυτό, πολλές φορές όταν μιλάμε και λέμε πράγματα, δεν το κάνουμε απαραίτητα γιατί θέλουμε να δείξουμε πόσο πολύ ξέρουμε, αλλά γιατί μιλώντας για πράγματα φωναχτά, τα βάζεις σε μία σειρά και στο δικό σου το κεφάλι. Και τα βλέπεις σιγά σιγά με άλλο μάτι κάποιες φορές, όχι πάντα, αλλά κάποιες φορές. Και αρχίζουν και αποκτούν δομή. Ναι. Ναι, είναι οπότε σωστό. Συμφωνώ. Παίρνει ένα σχήμα στο μυαλό σου. Πού θέλω να καταλήξω ωστόσο. Πέρσι κάναμε κάτι παρόμοιο με τους NBA Greek Lovers, με contenders όλου του NBA. Δεν θυμάμαι ποιες ομάδες είχαμε βάλει. Ξέρω όμως ότι αν κάναμε εμείς επεισόδιο για Ανατολή, δεν νομίζω ότι θα βάζαμε τους Pacers στη συζήτηση, ή αν τους βάζαμε θα έμπαιναν εκτός πλάνου. Νομίζω. Μιλάμε για φέτος. Πέρσι τέτοια εποχή. Ναι. Πριν δούμε το run, το playoff. Ναι.
Δεν ξέρω αν ήταν στη συζήτηση οι Pacers στο επεισόδιο. Δεν νομίζω. Στη συζήτηση των contenders δεν νομίζω να ήταν και δεν θα ήταν και σε καμία περίπτωση. Εκεί λοιπόν είναι ότι εν τέλει όσο και να ασχολείσαι, όσο τριβή και να έχεις, κάποιες φορές απλώς δεν ξέρεις και είναι ok αυτό. Γιατί πραγματικά τα σημάδια για τους Pacers ήταν εκεί. Θέλω να πω το μπάσκετ, το καλό ήταν εκεί. Θα σου πω τι πιστεύω. Για αυτά τα πράγματα και δεν ξέρουμε και δεν υπάρχει και ποτέ περίπτωση να ξέρουμε. Ναι. Αυτή είναι και η μαγεία νομίζω του αθλητισμού. Και δεν θες και να ξέρεις. Ναι, είναι... εμείς συζητάμε για πράγματα που έχουν γίνει, σχολιάζουμε και δίνουμε μία ερμηνεία σε αυτό που έχουμε δει και αυτό φυσικά δεν προϋποθέτει ότι μπορείς να προβλέψεις το τι θα γίνει από εκεί και πέρα. Ναι. Γιατί είναι τόσοι πολλοί... Ακόμα και όταν αυτό το πράγμα δεν μπορούν να το ελέγξουν οι ίδιοι οι οργανισμοί και οι ίδιοι οι προπονητές που πληρώνονται αδρά για να υλοποιήσουν αυτό το οποίο εμείς απλά εδώ μπορεί να πούμε να το προβλέψουμε απλώς και αποτυγχάνουν ή επιτυγχάνουν αντιστοίχως. Προφανώς και δεν μπορούμε να το κάνουμε σωστά, όχι σωστά, αποτελεσματικά εμείς. Δηλαδή εγώ είμαι ok ότι ποτέ στη ζωή μου όσο και να ασχολούμαι με το μπάσκετ και να φτάσω στο σημείο κάποια στιγμή να με το μελετάω 3 και 4 φορές, ξέρω εγώ, περισσότερο από ό,τι τώρα και να αφιερώνω πολύ παραπάνω χρόνο, είμαι ok ότι δεν θα καταφέρω ποτέ αυτά τα πράγματα να τα προβλέπω. Και δεν θέλω και να τα καταφέρω. Ναι, όχι. Ο πιο μίζερος άνθρωπος των περισσότερων playoffs είναι ο τύπος που ήξερε τι θα κάνουν οι Pacers. Δηλαδή... Εντάξει, δεν είμαι σίγουρος αν είναι μίζερος, γιατί το να έχεις αυτό το take και να σου βγει, καμαρώνεις και λίγο. Όχι, εδώ είναι το θέμα, ότι αν το ξέρεις, άμα το έχεις ήδη δει και το έχεις καταλάβει ότι, εντάξει, υπάρχει και κάτι περίεργο στους Pacers ότι κάνουν κάποια μάτς, κερδίζουν που δεν υπάρχει περίπτωση, ας πούμε, λες πώς το κέρδισαν αυτό και το κάνουν πολλές φορές. Ναι. Αλλά βγάζοντας αυτό από τη μέση, που αυτό προφανώς δεν μπορείς να το ξέρεις, ρε παιδί μου, ξεκινάς και λες, εγώ ξέρω ότι οι Pacers θα φτάσουν τελικούς. Κάπως το έχεις σκεφτεί στο μυαλό σου και δεν σου προκαλεί καμία έκπληξη το να κερδίζουν και να περνάνε τις σειρές. Δεν μου φαίνεται πιο διασκεδαστικό από αυτό που βιώσαμε εμείς. Όχι, δεν είναι. Έχει και αυτό. Φυσικά και έχει τη γλύκα του το take, το full εύστοχο. Αλλά ίσως και το να μην ξέρεις δεν είναι και τόσο κακό. Αυτό. Αυτά δεν γίνεται να τα ξέρεις. Δεν γίνεται να τα ξέρεις ποτέ. Εγώ είμαι εκεί. Δεν θα καταφέρεις να τα μάθεις και να μπορείς να τα προβλέψεις ποτέ. Είναι άλλο το ξέρω κάποια πράγματα και έχω κάποιες γνώσεις. Οι γνώσεις είναι γύρω από το κομμάτι του παιχνιδιού. Δηλαδή βλέπεις ότι το play style μιας ομάδας είναι αυτό. Προσπαθούν να προσεγγίσουν την επίθεσή τους έτσι, την άμυνά τους έτσι. Ο παίκτης αυτός έχει αυτά τα χαρακτηριστικά. Ναι. Θα μπορούσε σε ένα θεωρητικό επίπεδο να ταιριάξει στην τάδε ομάδα λόγω ΑΒΓ. Εκεί μπορείς να πεις ότι γνωρίζω κάποια πράγματα και λέω την άποψή μου. Το αν οι Pacers θα πάνε καλά ή όχι δεν μπορείς να το ξέρεις. Γιατί κάποιες φορές κρίνεται από το ένα shoot. Βλέπεις αναπηδάει η μπάλα του Χάλιμπέρτον και μπαίνει μέσα. Και μετά ο Νέισμιθ κάνει τον Tracy McGrady. Άμα δεν γίνουν αυτά, οι Pacers μπορεί να μην είναι καν στους τελικούς του NBA. Όχι, πιθανότατα δεν είναι μάλλον στους τελικούς του NBA. Και μιλάμε για ένα καλό play-off run, αλλά μέχρι εκεί. Και θα λέγαμε μετά ότι εντάξει, και καλή ομάδα δεν ήταν και για παραπάνω. Ναι, έτσι είναι, έτσι ακριβώς. Έτσι πάει. Σωστό. Θα έλεγε και το αφήγημα. Σωστό. Ωραία. Πόσες ομάδες έχεις στα tier σου? Θέλεις να σου πω και πόσες στην κάθε κατηγορία ή συνολικά? Συνολικά πες μου. Έχω 5 σίγουρες και το ακούω για μία έκτη. Ωραία. Δεμή. Θα το αφήσω μήπως την πετάξεις αυτή την έκτη να τη συζητήσουμε. Οκ. Θα ξεκινήσουμε με το εκτός πλάνου. Ναι. Και θα σε πάω σε μια ομάδα που θεωρώ ότι είναι στη συζήτησή σου. Για πες. Philadelphia 76ers. Όχι, δεν είναι στην συζήτησή μου. Δεν είναι στις 5, ούτε είναι καν στις 6. Είναι εκτός πλάνου για τις εκτός πλάνου. Ωραία. Περίμενε. Στα χαρτιά δεν υπάρχει κάτι κοντεντερικό εδώ πέρα. Για μένα όχι, δεν υπήρξε ποτέ. Οκ. Εμένα υπήρχε στα πολύ... Ρε παιδί μου, πώς να σου πω, άμα προσεγγίσεις full επιφανειακά το πράγμα, βλέπεις Embiid,
βλέπεις αυτά που κάνει φέτος ο Maxey, βλέπεις το όνομα Paul George και λες κάτι... Όχι, εδώ δεν μπορώ να συμφωνήσω μαζί σου, συγγνώμη. Βλέπεις το όνομα Paul George Στα χαρτιά, και λες κάτι. Στα χαρτιά. Και στα χαρτιά να το δεις ακόμα. Βλέπεις το 2026 το όνομα Paul George και αρχίζεις και πιστεύεις ή λες αλλάζω σελίδα. Στην πραγματικότητα αλλάζει σελίδα, λες. Στην πραγματικότητα λες αλλάζει Πρόσεξε, σελίδα. για μένα, επειδή εγώ θέλω να δώσω το respect μου στους Sixers. Respect. Θα σου πω γιατί. Γιατί εγώ τους Sixers τους είχα δεν βλέπουμε το play-in. Ναι. Όταν ξεκινούσε η σεζόν. Ήμουν εκεί με τους Sixers. Ναι, και εγώ. Άρα αυτή τη στιγμή έχω εκπλαγεί θετικά με αυτό που βλέπω. Όμως δεν είναι αρκετό. Δηλαδή αυτή τη στιγμή δεν τους έχω στις 5 καλύτερες ομάδες Ανατολής. Okay. Ξεκάθαρα δεν τους έχω εκεί. Κάτσε να το σκεφτώ. Όχι. Εντάξει, για μένα το ποια είναι η 5η καλύτερη ομάδα της Ανατολής αυτή τη στιγμή είναι... Πώς να σου πω, μπορείς να μου πεις 10 ομάδες και να σε πιστέψω. Δεν μου λέει κάτι. Το αν είσαι ή δεν είσαι. Εντάξει, δεν χρειάζεται να σταθούμε πολύ. Έτσι κι αλλιώς και εγώ το case μου είναι ότι δεν είναι contenders. Ναι. Και ο λόγος είναι καθαρά... Βασικά είναι δύο λόγοι. Το ένα είναι ότι δεν εμπιστεύομαι πολλούς από τους παίχτες τους να είναι στην κατάσταση που πρέπει μπαίνοντας στα playoffs. Και το άλλο είναι ότι ακόμα και να είναι, η άμυνα αυτής της ομάδας είναι αχίλιος πτέρνα που δεν είναι μόνο πτέρνα, ξέρω εγώ, είναι όλο το κορμί, είναι αχίλιος πτέρνα εδώ. Ναι. Όπου και να σε ακουμπήσω, δηλαδή τελείωσε. Οπότε δεν ξέρω πώς θα το μαζέψει αυτό στα playoffs. Συμφωνώ. Απλώς εγώ έχω ενστάσεις και για την επίθεση. Δηλαδή... Ναι. Εγώ στην πραγματικότητα δεν ψήνομαι με τίποτα με τους Sixers. Ούτε για τον Maxey. Ρε παιδί μου, ο Maxey μια χαρά παιχταράς είναι. Ναι. Αλλά μιλάμε για την επίθεση της ομάδας, όχι για την επίθεση του Maxey αυτή τη στιγμή. Που αν δεν είναι ο Maxey στην επίθεση της ομάδας, δεν υπάρχει επίθεση. Ναι, είναι average επίθεση στο NBA αυτή τη στιγμή, είναι 14η. Α, ναι. 14ο offensive rating, αν δεν κάνω λάθος, έτσι. Okay. Όταν δεν το επειδή είναι διάφορες ομάδες που κοίταξα, δεν θυμάμαι ακριβώς. Είναι 13η. Συγγνώμη, είναι 13η, οκ. Ναι. Άνοδος. Και 15η άμυνα. Άμυνα. Δεν είναι ότι αυτός είναι ο οδηγός μας. Όχι, εγώ θεωρώ ότι η άμυνα είναι πιο προβληματική άμυνα από και όχι επειδή είναι δύο θέσεις πιο κάτω, ξέρω εγώ. Όχι, είναι πιο προβληματική από τη 15η. Δηλαδή υπάρχουν καλύτερες άμυνες που είναι πιο κάτω. Αυτό. Ωραία, οπότε skip. Ναι, το skipάρω. Να πω εγώ. Ναι. Εγώ νομίζω ότι εδώ θα το είχες. Γιατί εγώ το πίστευα στο ξεκίνημα της σεζόν πάρα πολύ και για contenders αναλόγως με ότι θα βλέπαμε και αυτή τη στιγμή είναι εκτός κάδρου και είναι η Orlando Magic. Το ξέρω ότι θα ακουστεί αυτό το όνομα. Κοίτα, εγώ να είμαι ειλικρινής, επίτηδες δεν τους έχω ούτε εκτός πλάνου τους Magic. Τους έχεις pretenders. Τίποτα, όχι. Εκτός πλάνου. Αυτό που είχα εγώ τους Sixers. Ναι. Εκτός πλάνου. Δεν θεωρείς ότι δικαιωματικά μπαίνουν στο εκτός πλάνου, εκτός κάδρου. Πω γιατί όχι. Γιατί δεν το έχουμε δει ποτέ. Δηλαδή πάλι δεν έχουμε δει τους Magic όχι να διεκδικούν. Είμαστε πολύ μακριά από αυτό. Δεν τους έχουμε δει καν να πιστεύουμε ότι θα διεκδικήσουν. Που κι εγώ στην αρχή της σεζόν ήμουν εκεί. Ναι. Όχι ότι θα γίνουν contenders, ότι θα υπάρχει το step up. Βλέπουμε μία από τα ίδια. Σε μεγάλο βαθμό και με πολλά σκαμπανεβάσματα. Εντάξει, τραυματισμοί, μετά από ένα σημείο πάβει να είναι δικαιολογία η τραυματισμοί όταν το identity σου είναι να έχει τραυματίες. Αλλά επειδή ακριβώς είναι μια ομάδα που δεν έχει αποδείξει κάτι, δεν έχει περάσει μια σειρά playoffs, δεν έχει δείξει κάτι σε όλους εμάς για να πω ότι ξέρεις τι θα μπορούσα να είναι. Δεν ξέρω καν αν είναι στο εκτός πλάνου. Δηλαδή, υπάρχει κάποιος που τους τοποθετεί σε αυτές τις συζητήσεις στον κόσμο. Δεν το ξέρω αυτό. Αυτό που ξέρω είναι ότι εμένα άμα στο ξεκίνημα της σεζόν μου έλεγες ότι ο Anthony Black θα κάνει breakout season
που εγώ αυτό είχα προβλέψει και βγαίνει Ναι. αέρα. Ναι. Και ο Τρίσταν Ντα Σίλβα θα είναι μια προσθήκη που θα μπαίνει στο rotation και θα κάνει πραγματάκια ωραία και θα λες έχουμε κάτι πολύ ωραίο και εδώ. Δεν θα σου απέκλεια το σενάριο η Orlando Magic να είναι Ναι. και το πρώτο seed στην Ανατολή. Όχι, άμα δεις ποιο είναι τώρα Καταλαβες. το πρώτο seed, λες, γιατί όχι. Οπότε είναι ένας συνδυασμός πραγμάτων. Είναι ότι δίπλα σε αυτή την ομάδα που πάντα υπήρχε αυτή η αμφιβολία του Μπανκέρο Βάγνερ άμα είναι το δίδυμο που θα σε πάει. Υπάρχει ο Σάξ που ναι, injury prone, αλλά πολύ ωραία χαρακτηριστικά. Playmaking και αμυντικά. Ξέρεις ποιο είναι το θέμα όμως, μήπως δεν είναι μόνο Sykes injury prone. Θα πάω και εκεί. Απλά προσπαθώ να βάλω λίγο το πλαίσιο. Βλέπεις μετά παίχτες, έρχεται ο Desmond Bain. Λέμε ότι βρήκαμε κάτι πολύ σοβαρό στο 2. Στην αρχή δεν μπήκε καλά, μετά άρχισε κάπως να ανεβαίνει. Anthony Black, Tristan Da Silva. Έχεις μια γραμμή ψηλών που, έχω τα ερωτηματικά μου, αλλά δεν τη λες άδεια. Δηλαδή βλέπεις ένα ρόστερ και άμα το συγκρίνω και με ρόστερ άλλων ομάδων της Ανατολής που πάνε πολύ καλύτερα, δεν έχουν τον πάγκο που έχουν οι Magic. Το roster είναι top 5 στην Ανατολή, σαν σύνολο. Μπορεί να είναι και top 4 μπορεί να είναι και πιο πάνω. Και είμαι απογοητευμένος. Και για μένα αυτή τη στιγμή δεν ξέρω αν το πρόβλημα είναι ο κύριος Μόσλεϊ, που έχω ξαναμιλήσει για τον κύριο Μόσλεϊ και έχω πει τις ενστάσεις μου και τα πράγματα που δεν κάνει και τα κάνει σε 2-3 επιθέσεις, ξέρω εγώ, σε 2-3 φάσεις και λες να το και ξαφνικά σταματάει να το κάνει. Ή αν αρχίζω σιγά σιγά να πάω προς τα εκεί, Μπανκέρο Βάγνερ, όχι παιδιά. Νομίζω ότι είναι ποιο είναι το θέμα. Τώρα προσπαθώ να το κάνω να ακουστεί, να μην ακουστεί εγώ να είμαι fanboy του Βάγνερ, αλλά θα το πω. Θες να το πω εγώ? Να το πω εγώ όπως το έχω στο μυαλό μου. Ανταλλάζω τον Μπανκέρο, κρατάω τον Βάγνερ δεύτερο και πάω να πάρω κάτι άλλο. Το ακούω. Ακούω το fit. Ακούω ότι αυτή τη στιγμή ο Βάγνερ λείπει από το... Πότε ήταν, πριν τα Χριστούγεννα είναι που τραυματίστηκε. Ναι, έχει... Και έπρεπε Sony και Ντε να παίξει τα παιχνίδια στη Γερμανία. Δηλαδή αυτό είναι το πρώτο πράγμα που μας κόστισε το NBA Europe. Γιατί περί αυτού πρόκειται όλο αυτό το τσίρκο στη Γερμανία. Το πρώτο πράγμα, ήδη είμαι κατά το NBA Europe μετά από αυτό. Έπρεπε να μπει οπωσδήποτε ο Wagner. Δεν ξέρουμε τι πιέσεις δέχτηκε, γιατί τις δέχτηκε και από ποιον. Γιατί στο NBA Europe δεν είχαν σκάσει δύο ομάδες και παίξαν. Στην Γερμανία σκάσανε και ο τελευταίος τροχός Σαμάξ στο front office του NBA. Αλλά το αφήνω αυτό απ' έξω με αποτέλεσμα να χάσει κι άλλο καιρό. Γιατί δεν ήταν έτοιμος να μπει να παίξει. Που άμα δεις τον τραυματισμό του όταν συμβαίνει, το καταλαβαίνεις ότι δεν είναι ρεαλιστικό να γυρίσει τόσο νωρίς όσο είπε ο φίλος μας ο Σάμς. Και βλέπεις λοιπόν και όλα αυτά και τρελαίνεσαι. Και φέτος σίγουρα ο Βάγνερ όσο έχει παίξει είναι ο καλύτερος τους παίχτης. Ναι. Και πάνω που είχαν βρει ένα ρυθμό, είχαν ένα τρομερό σερί, εκεί είναι που τραυματίζεται. Όχι τρομερό, είχαν ένα decent σερί, εκεί είναι που τραυματίζεται ο Βάγνερ. Και δεν ξέρω πραγματικά πώς να νιώσω για τους Magic. Γιατί τη μία βλέπω κάποια πράγματα και λέω εδώ είμαστε του χρόνου contenders. Και την άλλη βλέπω κάποια πράγματα και λέω στείλτε τους όλους σπίτι. Δεν ξέρω. Εγώ θα πήγαινα σε αυτό που είπα μάλλον. Θα κοιτούσα την περίπτωση πιο ενεργά του να ανταλλάξω τον Μπανκέρο. Όχι γιατί στο δίλημμα Μπανκέρο-Βάγνερ θεωρώ ότι ο Μπανκέρο είναι χειρότερος παίκτης. Δεν το πάω έτσι. Εντάξει, εγώ είμαι εκεί. Εγώ δεν είμαι εκεί. Και το χειρότερο είναι σχετικό, ρε παιδί μου, γιατί παίξουν διαφορετικούς ρόλους στην πραγματικότητα. Με διαφορετικούς ρόλους, αλλά και με κοινά χαρακτηριστικά στο πώς επιτίθενται. Ναι. Το θέμα μου εμένα είναι το εξής. Θεωρώ ότι για τον Μπανκέρο θα πάρω παραπάνω πράγματα από τον Βάγνερ, γιατί είναι Αμερικάνος, γιατί σίγουρα. Το trajectory του είναι άλλο, θέλει να είναι superstar και υπάρχει και ένα αφήγημα στο NBA ότι είναι superstar material. Και γιατί ο Βάγνερ είναι πάρα πολύ ok να έχει το ρόλο του δεύτερου ή και του τρίτου. Δηλαδή, σαν mentality ο Βάγνερ
το έχει κάνει αυτό και στους Magic, το έχει κάνει και στη Γερμανία. Ναι, δεν είναι ο παίκτης που θα σε υποχρεώσει να του δώσει την μπάλα. Ο Μπανκέρο δεν μου το έχει δείξει ότι είναι ok με αυτό. Οπότε έχω 2 λόγους να νιώσω μεγαλύτερη ασφάλεια με το να ανταλλάξω τον Μπανκέρο, να πάρω πράγματα, γιατί θα πάρει σοβαρά πραγματάκια τον Μπανκέρο. Και μετά έχεις τον Bane, έχεις τον Wagner, έχεις τον Anthony Black, έχεις τον Suggs που εκεί έχω τα ερωτηματικά μου πάλι για το κομμάτι τραυματισμών, και με το πακέτο του Μπανκέρο βρίσκεις πώς θα τους πλαισιώσεις και έχεις κάτι πολύ πιο αξιόλογο από αυτό το μπερδεμένο που εκτός αν έρθει ένας άλλος προπονητής και σου λύσει αυτό το γρίφο με έναν τρόπο που δεν μπορεί ο Μόσλε και που δεν μπορείς να φανταστείς και εσύ ο ίδιος. Εγώ σίγουρα θα ήθελα να δω αλλαγή προπονητή, σίγουρα. Και δηλαδή, το ακούω και αυτό. Που εγώ γενικά δεν είμαι ο τύπος διώξει τον προπονητή κατευθείαν, αλλά έχουμε δει πολλά χρόνια τον Μόσλε. Δεν θεωρώ ότι έχουμε δει βελτίωση τον τελευταίο καιρό. Ναι. Και είναι οκ, κλείνουν οι κύκλοι. Έχει κάνει καλή δουλειά ο Μόσλε στην ομάδα. Αλλά δεν νομίζω ότι είναι για το παραπάνω αυτή τη στιγμή. Μπορεί και να κάνω λάθος, αλλά εγώ θα ξεκίναγα από εκεί. Ωραία, θα πετάξω άλλο ένα όνομα στο εκτός πλάνου και δεν θα το συζητήσουμε όμως. Για πες. Milwaukee Bucks. Πάμε παρακάτω. Εντάξει, το ακούω γιατί. Ρε παιδί μου, έχεις το Γιάννη το κούμπο. Ναι, το σκέφτηκα. Θα έπρεπε να είναι εντός πλάνου. Θα έπρεπε σε αυτή την Ανατολή με το ρόστερ που έχουν, όχι ότι είναι κανένα τρομερό ρόστερ, αλλά εντάξει, βλέπω ρε παιδί μου και τα ρόστερ που είναι, δηλαδή οι Toronto Raptors και οι 76ers τι έχουν και είναι εκεί που είναι, στα standings. Αυτό. Θα σου πω ότι δεν έχουν το Γιάννη. Δεν έχουν τον Doc Rivers και είναι εκεί που είναι. Αυτό είναι σωστό. Αυτό το αφήνω, προχωράμε, δεν χρειάζεται, τα έχουμε συζητήσει αρκετά. Έχεις άλλη εκτός πλάνου? Όχι. Ωραία. Pretenders, λοιπόν. Ξέρεις γιατί δεν έχω άλλη εκτός πλάνου να το πετάξω. Δεν ξέρω αν τους έχεις τους Pretenders. Πιστεύω δεν τους έχεις, εγώ θα το πετάξω. Γιατί θεωρώ ότι οι Raptors δεν είναι σε αυτή τη συζήτηση. Ούτε καν. Ποιοι Raptors? Εντάξει, εγώ δίνω respect στους Raptors για την. Και εγώ, αλλά δεν είναι σε καμία τέτοιου είδους συζήτηση για μένα. Ναι, είναι πολύ φαν, ρε, επειδή ξέρεις, τους παρακολουθώ και λίγο και μηντιακά και ξέρεις το παρασκήνιο. Είναι σε μια ωραία φάση από άψη regular season, αλλά είναι stuck. Δεν μπορούν να πάνε ούτε πιο πάνω ούτε πιο κάτω. Και έχουν μια υπερβολικά προβληματική επίθεση με αυτό το roster. Υπερβολικά προβληματική επίθεση. Απ' την άλλη, το roster αυτό δεν ξέρω αν μπορεί να δώσει κάτι άλλο επιθετικά. Τι είναι, υπάρχει σοβαρή έλλειψη ταλέντου και υλικού. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή, άμα τελείωνε η σεζόν, οι Raptors θα παίζανε με τους Knicks. Ναι. Εάν οι Knicks δεν κάνανε τις παλαβομάρες που κάνουν μερικές βραδιές και μπορούν να χάσουν μέχρι και από ομάδα της Ευρωλίγκας, και δεν υπερβάλλω σε αυτό που λέω, ξεκάθαρα, και παίζανε decent basket και σοβαρά, θεωρώ ότι θα τους σκουπίζαν 4-0. Ναι. Ωραία. Pretenders. Εγώ έχω δύο ομάδες εδώ. Και εγώ έχω 2 ομάδες. Και πιστεύω ότι έχουμε τους ίδιους. Σίγουρα. Η μία λοιπόν είναι η ομάδα μου. Συμφωνώ. Την έχω και εγώ την ομάδα. Celtics. Οι οποίοι, εντάξει, αρχικά είμαι πολύ χαρούμενος που είμαστε εδώ. Δηλαδή, είναι παράσιμο το ότι φτάσαμε σε εδώ. Ναι. Τα έχουμε συζητήσει σε επεισόδιο πιο αναλυτικά για τους Celtics. Η εικόνα είναι καλή. Οι κινήσεις που έγιναν στο deadline είχαν ένα ενδιαφέρον. Έδωσαν λίγο σως στην ομάδα. Με Βούσεβιτς, έφυγε ο Σάιμονς. Φτιάξαμε και λίγο τα οικονομικά μας. Γενικά είμαστε καλά. Μ' αρέσει πάρα πολύ το πώς αναδεικνύουμε παίχτες, ρε φίλε. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Εγώ αυτό το πιστώνω στον coach. Το είπα και στην άλλη. Εντάξει, όχι, εδώ δεν μπορώ. Τώρα βλέπεις έχει μπει ο Harbert Junior. Ναι. Και παίζει, εντάξει, δεν παίζει σαν τον αδελφό του. Dylan Harper, ούτε καν. Άμα έπαιζε τον αδελφό του μπορεί να ήταν και contenders. Καλά θα. Αλλά, εντάξει, και ο Dylan έχει μια μικρή πτώση. Βρήκε λίγο τείχο. Έχει. Βρήκε λίγο τείχο εκεί. Δεν ανησυχώ καθόλου. Απλά να πω ότι δεν ανησυχώ καθόλου. Απλά θέλω να το πω. Αλλά και ο αδελφός Harper καλός είναι. Δεν με χαλάει δηλαδή. Ναι.
Βλέπουμε κάποια πραγματάκια. Έχεις τους Γερμανοτσολιάδες, πες το. Έχει Γερμανοτσολιάδες. Καλά, αυτός ο... Πώς τον λένε πάλι. Σχάιρμαν. Ο Σάιρμαν, ναι. Ρε φίλε, δεν μπορώ να τον βλέπω. Είναι ο μόνος παίκτης στην ομάδα που δεν μου αρέσει καθόλου. Είχα καιρό να δω σε αυτό το επίπεδο τόσο αντιμπασκετικό παίκτη. Ναι. Παίζαμε τώρα με τους... δεν θυμάμαι ποιο είναι το τελευταίο μας. Είναι πιο αντιμπασκετικός από τον Λούκα Γκάρτσα, Φίλιππε. Ναι, ο Λούκα Γκάρτσα είναι ωραίος. Εντάξει, Ο ωραίος Λούκα δεν Γκάρτσα είναι. είναι ωραίος. Όχι, ο Λούκα Γκάρτσα είναι πολύ ωραίος. Εμένα μου αρέσει πολύ ο Γκάρτσα. Συγγνώμη εδώ. Λοιπόν, παίζαμε με τους Warriors. Και του δίνει μια πάσα ο Brown στη γωνία του Σάιρμαν και σουτάρει ένα no deep 3. Και δεν πάει airball. Πάει. Είναι εδώ. Τώρα όσοι είναι στο YouTube με βλέπουν. Είναι εδώ. Φύσηξε Βαρδάρης. Ναι, και πήγε εδώ, παιδιά. Ήταν το χειρότερο NBA shoot που έχω δει φέτος. Okay. Αλλά γενικά είμαι πολύ ευχαριστημένος, παιδί μου. Και εντάξει, ξέρεις, άμα δεν του έδινε στην ευκαιρία του παίχτη, δεν θα μπορούσε να ξέρει τι επίπεδο είναι. Όπως είδες με τον Νούγκο, όπως είδες με τον Walls, όπως βλέπεις τώρα με τον Harper. Θες να... Είπαμε ότι είναι χρονιά για να δείξουμε παίχτες. Εμένα η ερώτηση τώρα... μου είναι άλλη. Πες, αυτό νομίζω πήγαμε να πούμε το ίδιο. Τι μας κάνει contenders? Εντάξει, ένας Jason Tatum δεν θα ήταν κακό. Όχι, ένας κανονικός Jason Tatum. Κακό δεν θα ήταν. Απλά το ερώτημα πάει στο έστω ότι ο Jason Tatum επιστρέφει και είναι κανονικός. Που εγώ προς τα εκεί πάω. Κατευθείαν δεν ξέρω, αλλά... Όχι κατευθείαν, αλλά δεν είναι 33 να πεις ότι δεν ξανά έχουμε Tatum. Όχι, είναι σε καλή ηλικία. Μπορεί να μην είναι του χρόνου έτσι. Και αν όντως επιστρέψει τώρα, Μάρτιο, σημαίνει ότι έχει κάνει το πιο γρήγορο recover από ρήξη αχιλλείου στην ιστορία του αθλητισμού ίσως. Αυτό το έκανε ο Λίλαρτ που κέρδισε τα τρίποντα. Καλά, αυτό τι ήτανε τώρα. Δεν μιλήσαμε για All Star Game γιατί δεν το είδα κιόλας, αλλά τι βάση. Ναι, αυτό μας κοροϊδεύει. Τι φάση. Ρε παιδί μου, προφανώς έχει αναρρώσει, όχι για να παίξει παιχνίδι. Έχει αναρρώσει όμως για να κάνει shoot around. Για το Lillard τι είναι το τρίποντο? Shoot around είναι ο διαγωνισμός τρίποντων. Δεν πηδάει και πολύ. Ναι. Τέλος πάντων, αυτό που θέλω να πω είναι ότι για μένα το ερώτημα είναι αν επιστρέψει ο Tatum και είναι στα κανονικά του όταν με το καλό επιστρέψει, αν μας αρκεί αυτό που έχουμε για να είμαστε contenders. Χωρίς τίποτε άλλο όμως. Ωραία. Θα σου απαντήσω. Στη φετινή Ανατολή, έτσι όπως είναι τώρα το landscape, ναι. Ναι. Θα πάμε τελικούς και εντάξει, άμα φτάσεις τελικούς με αυτό το σύνολο των Celtics και με αυτό το playstyle, έχεις τις πιθανότητες. Δεν είσαι το φαβορί, είσαι contender. Εγώ το βγάζω το φετινό, δεν με απασχολεί. Σου λέω ότι έστω ότι ο Tatum ναι, μπαίνει υπάρχει λίγο λόγος φέτος. το λέω, γιατί αν του χρόνου 2 από τις 6 ομάδες που έχουμε τώρα έχουν κάνει σοβαρά upgrade, τότε συζητάμε και λίγο αλλιώς. Ναι. Σκέψου που είχε να πάει ο Γιάννης στο Detroit. Κάνω εγώ δεν το πιστεύω ότι θα γίνει. Σου λέω. Και μετά να βλέπεις άλλα πράγματα, ας πούμε, που δεν τα περιμένει. Δεν ξέρω αν είναι καλό fit, δεν θα το έλεγα τόσο στην επίθεση, αλλά κατάλαβες, δημιουργεί μια άλλη δυναμική. Και πολλές ομάδες θα μπορούσαν να μπουν σε αυτή τη συζήτηση. Θέλεις λίγο κάτι, θεωρώ. Υπάρχουν κινήσεις που θα ήθελες να δεις από τους Celtics στην πραγματικότητα για να πεις ότι είμαστε πολύ καλά. Και επίσης υπάρχει κι άλλος ένας φόβος, ότι μήπως όταν γυρίσει ο Tatum δούμε το play style να κάνει rollback στα περσινά ξινά. Ναι, για μένα πιο πολύ αυτή είναι η ερώτηση. Αλλά και τι να κάνεις, να μην γυρίσεις τον Tatum? Όχι, να γυρίσει ο Tatum, ρε παιδί μου, αλλά θα είναι κρίμα να χαθεί όλη η δουλειά που έχει γίνει φέτος και να πάμε σε ένα πιο μονοδιάστατο παιχνίδι πάλι. Το οποίο είδαμε ότι πέρσι με ένα roster πολύ starstruck ουσιαστικά, πάρα πολλούς παίχτες, καλούς, ποιοτικούς, proven, δεν μπορείς αυτό το playstyle να φτάσει μέχρι το τέλος, γιατί πολύ απλά δεν γίνεται μια ομάδα να σουτάρει απλώς τρίποντα. Εμένα, αν εξαιρέσεις την έλλειψη του Drew Holiday, που θεωρώ ότι είναι plug and play σε πάρα πολλά πλαίσια στο NBA, γιατί είναι τέτοιο το play style, αν ο Tatum επιστρέψει και είναι κανονικός, με ψήνει πιο πολύ η φάση αυτή που βλέπω τώρα στους Celtics παρά η περσινή.
Συμφωνώ. Γιατί τώρα εγώ αρχικά αυτό το πράγμα Πορζίνγκης δεν μπορώ να το βλέπω άλλο. Που λες αν είναι υγιής. Δεν είναι υγιής. Τέλος. Τι συζητάμε πλέον. Δεν είναι Αυτό είναι υγιής. αλήθεια. Είναι σαν να μου λες αν κερδίσω το λαχείο. Είναι αυτές οι πιθανότητες πλέον να είναι υγιής ο Πορζίνγκης. Εμένα μου αρέσει πιο πολύ αυτό το Κετά Βούσεβιτς. Αν ο Βούσεβιτς, που δεν θα είναι ο Βούσεβιτς το Σικάγο. Το Σικάγο είναι κάτι άλλο. Έχεις τον Ντέρικ White που εντάξει, έχουμε στάξει πολλές φορές μέλη για τον Ντέρικ White, δεν θα πω πράγματα. Ναι. Έχεις το Tatum Brown, το έχουμε δει. Και μετά έχεις το Sam Hauser, έχεις τον Pritchard, έχεις τον Hugo Gonzalez να μπει από πίσω που έχεις ένα rotation σοβαρό 8-9 παικτών. Ναι. Για να καλά, και έχεις και τους Γερμανοτσολιάδες για τη regular season, γιατί είσαι Celtics και ξέρεις να τους εντάσεις στη regular season. Είσαι σβηστά top 2, top 3 seed, αναλόγως και τι θέλεις να κυνηγήσεις, και είσαι πάρα πολύ σοβαρός contender χωρίς καμία άλλη προσθήκη, ό,τι να κάνουν και οι υπόλοιπες ομάδες. Εγώ είμαι εκεί. Ναι, είμαι μαζί σου, εφόσον το playstyle είναι σε αυτό το σημείο. Ή και λίγο με λιγότερο. Θα πάμε λίγο πάλι σε παραπάνω τρίποντο και τέτοια, πιστεύω. Αλλά... Το φοβάμαι κι εγώ. Αυτό εμένα με τρομάζει λίγο, γιατί ξέρεις είναι και ομάδα που εύκολα μπαίνει στα σκοτεινά μονοπάτια. Το έχουμε δει να συμβαίνει πολλές φορές στο παρελθόν. Θα έχει πάντως, είναι από τα πιο ενδιαφέροντα πράγματα η επιστροφή του Tatum, πώς θα αλλάξει το playstyle. Για μένα, ναι. Για μένα σίγουρα είναι, αλλά γενικά θεωρώ ότι σαν storyline αυτή τη στιγμή είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Τώρα εντάξει, πρέπει να δούμε πώς θα γυρίσει φέτος για να το αξιολογήσουμε για του χρόνου. Γιατί φέτος δεν θεωρώ ότι θα δούμε. Εντάξει, θα είναι και παράλογο να περιμένουμε και πράγματα, νομίζω. Αυτό. Αλλά νομίζω ότι είναι μια καλή τέτοια και δεν θα εκπλαγώ, να σου πω την αλήθεια, να δω ένα τελικούς περιφέρειας με αυτά που έχω δει μέχρι τώρα. Καλά, αυτή τη στιγμή είναι και δεύτερη στο standing, έτσι. Δηλαδή δεν είπα κάτι τρελό. Δεν είναι όμως για μένα το φαβορί εκεί. Όχι. Θέλω να δω ποιο είναι. Και επίτηδες ξεκίνησα από τους... Θέλω να δω ποια είναι η άλλη ομάδα που έχει στους contenders. Στους pretenders, συγγνώμη, ναι. Την ίδια έχουμε. Για πες. Τους Cleveland Cavaliers. Εντάξει, είμαστε σε ίδια σελίδα. Το early days Harden boost δεν σου έχει δώσει κάτι. Καθόλου. Τώρα βιώνουμε αυτό, ξέρεις, είναι ο μήνας του μέλητος του James Harden, που το έχει ζήσει σε όλες τις ομάδες αυτό. Θα ξαναπώ αυτό που είπα την προηγούμενη φορά. Αυτό το έχω βιώσει εγώ πολλές φορές στη ζωή μου. Με τον Harden. Με τον Harden, να μην πιστεύω, να με κράζουν. Ναι. Να με κράζουν λέγοντας τώρα, δεν λέω για το κοινό μας και τέτοια. σε συζητήσεις με μπασκετικούς, ας πούμε, φίλους και τέτοια. Και στο τέλος να μην βγαίνει το εγχείρημα. Η καριέρα του James Harden όλη, δηλαδή, με λίγα λόγια. Εξαιρώ τους Houston Rockets, γιατί εκεί πραγματικά... Εκεί όμως πίστεψα εγώ. Και εγώ. Εντάξει, κοιτάνε και άλλος Harden. Και εκεί δικαιούταν και ο κάθε ένας να πιστέψει. Μιλάω για το από εκεί και πέρα. Εντάξει, ναι, είναι σε ένα winning streak 7 νικών, αυτή τη στιγμή οι Cavs. Δεν θα πιστέψω, γιατί δεν έχω δει κιόλας. Και τι εννοώ δεν έχω δει. Ο Mobley με τον Harden έχουν παίξει μαζί, δεν ξέρω πόσα λεπτά. Ο Mobley από τότε που μπήκε ο Harden έχει παίξει 19 λεπτά με τον Brooklyn. Που το Brooklyn δεν είναι μέτρο σύγκρισης. Δεν είναι ομάδα αυτή τη στιγμή, είναι κάτι άλλο. Άρα με λίγα λόγια δεν έχουμε δείγμα των Cavs αν παίξουν πλήρης. Δηλαδή με τον Allen και τον Mobley στο 4-5, με τον Mitchell και με τον Harden στο 2-3 και λογικά στο 3 με τον Wade, με τον Merrill. Δεν ξέρω. Δεν το έχουμε δει, δεν ξέρω μάλλον και ο Atkinson. Δεν είναι Dwayne Wade, γιατί πραγματικά ισοπίθανα αυτή τη στιγμή. Όχι, εντάξει. Όχι. Ισοπίθανα. Δεν ξέρω, ρε φίλε, δεν ξέρω. Γιατί κάτω το Cleveland είναι ίσως η πιο περίεργη ομάδα στο NBA αυτή τη στιγμή, με το roster building που έχει κάνει. Εντάξει, όχι, δεν είναι η πιο περίεργη, αλλά είναι περίεργη φάση εκεί. Και δεν έχω καταλάβει και τι ακριβώς θέλουν να παίξουν αυτή τη στιγμή με Harden, Mitchell. Εγώ δεν βρίσκω... Ρε παιδί μου, ξέρεις τι, θα υπάρξουν οι βραδιές
Εμένα γι' αυτό λίγο κιόλας μου τη δίνουν αυτοί οι παίχτες. Όχι επειδή μπασκετικά δεν είναι καλοί, ο Μίτσελ και ο Χάρντεν. Επειδή σε ένα βράδυ ή σε 2 βράδια μπορεί να σου βάλει 50 ο ένας και 45 ο άλλος μαζί στο ίδιο game. Είναι οριακά τέτοιοι παίχτες. Και να γυρίσουν όλοι και να σε δείξουν με το δάχτυλο ότι δες τι δεν πίστεψες. Ναι. Και αυτοί οι ίδιοι μετά 4 σερί παιχνίδια να κουτουλάνε γιατί δεν υπάρχει spacing. Γιατί... Αυτό είναι το Κατάλαβες. θέμα, ότι κάνουν πολλοί άνθρωποι value το σκοράρισμα μόνο του όμως, δηλαδή χωρίς να το βάζεις στο πλαίσιο που είναι το μπάσκετ. Ναι. Σκοράρει ο άλλος, βγάζει και τις 7 assists στο Harden, πόσες βγάζει τώρα, μέσα όρο. Παιχτάρας. Ωραία. Αλλά... Ο Harden για το χρόνο που έχει την μπάλα στα χέρια του, οι 7 assist είναι σαν 1, σαν 0, δεν ξέρω. Δηλαδή μόνο που θα φύγει τόσες φορές η μπάλα το χέρι του και θα σουτάρει κάποιος άλλος, θα γίνει assist. Δεν λέω ότι ο άνθρωπος είναι κακός δημιουργός. Όχι, είναι ρε φίλε, απλά πολύ καλός δημιουργός. Δεν είναι κάτι αδιανόητο, ας πούμε, να πεις ότι με αυτόν τον τρόπο, με αυτές τις 7 assist, άλλαξε τη ροή του παιχνιδιού. Προσπαθώ να καταλάβω τι θα είναι η Cavs. Δηλαδή, θα είναι μια ομάδα, φαντάζομαι εγώ, όπου ο Άλεν και ο Μόμπλεϊ αμυντικά, μάλλον μόνο ο Μόμπλεϊ, θα τρέχει για όλους. Ναι. Όχι ότι ο Άλεν είναι κακός rim protector, αλλά ο Μόμπλεϊ είναι πιο πολύ διάστατος και περιφερειακός. Ναι. Με τον Μίτσελ και με τον Χάρντεν δεν ψήνομαι ότι θα παίξουν και καμιά άμυνα, συγγνώμη κιόλας. Και μετά να βλέπω στην επίθεση ένα ανελέητο Άιζο, το οποίο για 4 παιχνίδια μας πάει καλά. Γιατί μέσα είναι ο Μέριλ και ο Wade και έχεις καλύτερο spacing και μπορούν να σουτάρουν παραπάνω παίχτες. Και είμαστε και ακόμα regular season που οι αμυντικοί, ας πούμε, προσανατολισμοί των ομάδων δεν είναι στα ίδια πλαίσια με τον playoffs. Δεν θα τσιμπήσω και τόσο. Δηλαδή αυτό το βλέπω, αλλά μετά το spacing σε πιο σκληρές ομάδες. Αν βρεις απέναντί σου τους Pistons, αν βρεις απέναντί σου τους Celtics, αν βρεις απέναντί σου τους Knicks, τους βρίσκεις και σε σειρά. Που αυτό σημαίνει ότι από βράδυ σε βράδυ θα γίνουν adjustments, θα γίνουν ανασχηματισμοί της άμυνας, θα βρεθεί τρόπος να σε σταματήσουν και θα πρέπει να βρεις κάτι καινούριο. Και εκεί το κάτι καινούριο θα είναι να πάμε από αριστερό drive σε δεξί drive. Και το λέω πραγματικά, η ομάδα αυτή στη Δύση μπαίνει στο εκτός κάδρου κατηγορία, για μένα. Ναι, μέχρι να μου αποδείξει το αντίθετο. Μπαίνει στους pretenders γιατί η Ανατολή δεν έχει τόσους πολλούς υποψηφίους. Οριακά δεν έχει κανέναν υποψήφιο. Δηλαδή είναι λίγο η κατάσταση περίεργη. Είναι λίγο περίεργη. Ναι, δηλαδή το κανέναν εννοείς. Ναι. Παιδί μου, δεν υπάρχει ομάδα που λες πάμε να το πάρουμε. Δηλαδή το ότι οι Celtics και οι Cavaliers κανένα disrespect στους Celtics, έτσι. Δηλαδή μια χαρά μπασκετάρα παίζουν, αλλά στη Δύση δεν ξέρω αν θα ήταν το αποφεύγεις 2 ονόματα βλέπω από ομάδες όμως. 2 ονόματα τα αποφεύγεις να πεις. Που είναι 2 πάνω ρε παιδί με 2 contenders. Ναι. Αλλά θα σου πω τι γίνεται. Οι 2 contenders, και μπορούμε να κάνουμε έτσι μια μετάβαση, δεν είναι τόσο contenders όσο οι αντίστοιχοι δυτικοί contenders. Δηλαδή την άλλη εβδομάδα θα μιλήσουμε για πολύ πιο πιστικές ομάδες. Ναι. Έτσι το βιώνω εγώ αυτή τη στιγμή. Θα σου πω τους προβληματισμούς μου κιόλας. Γιατί προφανώς γιατί ξεκινάω έτσι. Έχω σοβαρούς προβληματισμούς. New York Knicks. Ναι. Το ένα βράδυ, βασικά νιώθω ότι οι Knicks από τότε που πήραν αυτό τον άτυπο τίτλο του φαβορί της Ανατολής, έχουν χάσει λίγο τα αυγά και τα πασχάλια. Όταν δηλαδή ερχόντουσαν από πίσω, παλεύουμε σκληρά και τα σχετικά, όντως υπήρχε κάτι να δεις, ας πούμε κάτι αξιόλογο. Τώρα βλέπεις κάποια βράδια χαλαροί, μπλαζέλες και το έχουμε ήδη πάρει το πρωτάθλημα. Κάποιες φορές νιώθω ότι βλέπω τους περσινούς Celtics στο πόσο μπλαζέ είναι η Knicks και στο πόσο soft είναι η Knicks σε πολλά βράδια. Τι κατάσταση είναι αυτή. Πήραμε το NBA Cup και γίναμε. Είμαστε ακόμα μεθυσμένοι από τον τίτλο. Δεν νομίζω ότι είναι αυτό. Νομίζω ότι είναι περισσότερο
το ότι έχει μπει κάπως ένα πρέπει. Για μένα, η ομάδα που έχει το μεγαλύτερο πρέπει αυτή τη στιγμή στην Ανατολή είναι η Knicks. 100%. Και αυτό 100%. νομίζω τους προβληματίζει, όχι τόσο ψυχολογικά, ότι ξέρεις, έγινε το φαβορί, δεν μπορώ να το διαχειριστώ. Τους προβληματίζει στην υλοποίηση. Το ότι πώς το έχω μάθει να παίζω όντας το underdog, όταν είμαι εγώ ο καλύτερος. Ναι, αλλά αυτό πώς μεταφράζεται αγωνιστικά. Αυτό δεν έχω καταλάβει. Αυτό που λες το καταλαβαίνω φουλ και το βιώνω κι εγώ. Αλλά ξέρεις, αυτό είναι ψυχολογικό, καθαρά. Μεταφράζεται στο ότι το play style δεν έχει αλλάξει και πάρα πολύ. Δηλαδή, όταν οι Knicks, ρε παιδί μου, έχουν στο DNA τους πάρα πολύ από αυτό που είναι ο Μπράνσον, νομίζω πλέον. Αυτό που βλέπεις από τον Μπράνσον, ότι ματώνω για να βάλω ένα καλάθι, αλλά θα το βάλω, είναι οι Knicks. Ωραία. Ενώ εγώ δεν θέλω πια να βλέπω τον Μπράνσον να ματώνει τόσο πολύ. Θα έπρεπε να έχει πιο εύκολα καλάθια και πιο καλές ευκαιρίες. Θα έπρεπε γενικά η επίθεση να μην χρειάζεται τόσο πολύ effort όταν έχεις φθορό, θα καταλαβαίνεις. Ναι. Αυτό είναι περισσότερο το παράπονο μου. Ωραία, τα εργαλεία είναι εκεί και εγώ βλέπω και την προσπάθεια. Αυτό με προβληματίζει. Και το θέμα μου ποιο είναι, ότι δεν είναι καν η επίθεση το πρόβλημα. Η επίθεση είναι καλή. Είναι καλή. Η άμυνα, κάτι φράδια. Έβλεπα το Detroit Knicks το προχθεσινό. Οι Detroit έχουν πάει με Τόλου Σμιθ, συγγνώμη. Τόλου Σμιθ, ναι. Τόλου Σμιθ και Paul Reed. Να το πω. Έψαξα να δω ποιος είναι ο Τόλου Σμιθ. Καλά, εγώ είχα γελάσει γιατί οι κάστερ των Knicks είχαν σκάσει τα γέλια με το όνομα και το σχολίαζαν συνέχεια. Τόλου Σμιθ. Και παιδιά, ο Τόλου Σμιθ και ο Paul Reed τους βάλαν μέσα στα καλάθια, ρε φίλε. Ναι, σωστό είναι αυτό. Υπήρχε και κάποιος άλλος που βοήθησε την κατάσταση. Εντάξει, θα πάμε και εκεί. Αλλά έβλεπες τρομερό physicality. Εκεί σκληρό παιχνίδι. Δεν μας νοιάζει που λείπει ο Στούαρτ και ο Ντούρεν. Πραγματικό physicality. Ξέρεις, εντάξει, είναι και η φύση των Pistons αυτή, έτσι. Ναι. Αλλά δεν είναι ότι είδα το 10 στα 10 physicality των Pistons με το 7 στα 10 physicality των Knicks και ξενέρωσα. Είδα 9 στα 10 από τη μία με 2 στα 10. Με προβληματίζει πάρα πολύ αυτό εμένα. Θα σου πω, η άμυνα των Knicks δεν είναι χάλια. Δεν είμαι εκεί δηλαδή. Δεν είναι όμως και η άμυνα που μπορεί να μας πάει ψηλά στα playoffs. Έτσι νιώθω. Ναι. Δηλαδή είμαστε κάπου στο ενδιάμεσο. Η εύκολη ανάγνωση στα μάτια μου είναι ότι δεν έχουμε rim protector στο 5 και είναι ο Karl Anthony Towns. Θεωρητικά αυτή είναι η εύκολη ανάγνωση. Φυσικά και ο Jalen Brunson που είναι και αυτός στόχος λόγω του size του. Ναι. Το θέμα είναι το εξής. Ότι άμα δούμε την άμυνα τα λεπτά που δεν είναι μέσα ο Towns, είναι το ίδιο αποτελεσματική ή μη αποτελεσματική. Πες το όπως θέλεις. Ναι. Εντάξει, γιατί δεν είναι και τι παίχτες μπαίνουν σε αυτά τα λεπτά, έτσι. Ακριβώς. Δεν έχουμε τους παίκτες που όταν θα μπουν από πίσω θα δώσουν το κάτι διαφορετικό. Και νομίζω ότι το πρόβλημα των Knicks μάλλον καταλήγω στο ότι είναι μονοδιάστατη σαν ομάδα. Ότι έχουν αυτό που έχουν στην επίθεση από τους starters τους, που είναι καλό, δεν είναι κακό, είναι μια πάρα πολύ καλή βάση. Όμως εγώ δεν βλέπω στο ρόστερ ποιος είναι ο ρολίστας που θα μπει και θα δώσει κάτι διαφορετικό. Ένας λίγο πιο υβριδικός παίκτης, ο οποίος θα μας δώσει λίγο παραπάνω το τρίποντο, θα μας δώσει και άμυνα. Ή θα μας κάνει πιο υπάρχει εδώ πέρα μια σκέψη δικιά μου. Το σκέφτομαι από τη μέρα που έγινε το trade. Ο Σόχαν, Όχι, που υπάρχει ο Σόχαν, εντάξει, θέλω να τον δω το Σόχαν, γιατί αμυντικά προσφέρει πάρα πολλά. Βασικά, ναι, σωστό. Χωσέ Αλβαράδο. Καλά, αρχικά το παιδί αυτό είναι Νέα Υόρκη. Ναι. Είναι Νέα Υόρκη, τώρα τι συζητάμε. Δηλαδή έχει γίνει ήδη fan favorite. Μου αρέσει λίγο, γιατί πραγματικά ο Χωσέ
οριακά δεν παίζει μπάσκετ, παίζει κάτι δικό του όταν είναι στο παρκέ. Αλλά μου αρέσει λίγο στην άμυνα αυτό που κάνει. Το κάνει λίγο ροντέο το μάτς. Το χρειάζονται οι Knicks αυτό. Να σου πω όμως κάτι ρε εσύ. Θες έναν όταν υποτίθεται ροστερικά είσαι το φαβορί. Θες τον παίκτη που θα κάνει ροντέο ή θες μια σιγουριά. Αυτό είναι καλή ερώτηση. Ακόμα και η επιλογή του Αλβαράδο, που δεν σου λέω ότι είναι κακός παίκτης. Έχει λίγο underdog mentality. Έχει μόνο underdog, όχι λίγο. Ωραία, να σου πω τη σκέψη μου. Μήπως οι Knicks πιστεύουν ότι θα φτάσουν σβηστά τελικούς, που εκεί θα είναι όποιον αντίπαλο και να βρουν σχεδόν θα είναι το underdog. Δεν Οπότε υπάρχει περίπτωση να φτάσουν σβηστά τελικούς οι Knicks. Όχι ρε, τι σβηστά. Εδώ σκεφτόμουν να βάλω τους Cavaliers πάνω από τους Knicks ή να τους βάλω όλους μαζί pretenders και να πω ότι υπάρχει ένας contender στην Ανατολή. Εγώ πιο πολύ θα έθετα το ερώτημα, δηλαδή αν έχουμε κάτι ποιοτικό με το Σόχαν. Μπορεί. Δεν θεωρώ όμως ότι θα το δούμε φέτος αυτό το πράγμα. Θεωρείς ότι θα πάρει χρόνο μέχρι να μπει στο... Αλλά σαν χαρακτηριστικά ο καλός ο Σόχαν, όσο το σκέπτομαι, μου ταιριάζει κάπως στους Knicks. Δηλαδή να μπει σε κάποια σχήματα και στο 5, σε πιο κοντά σχήματα. Ναι. Αμυντικά να δώσει την ευελιξία στο να πιέσουμε παραπάνω την μπάλα, στο να αλλάζουμε πιο εύκολα. Στην επίθεση σουτάρουν όλοι, εντάξει, δεν με πειράζει που δεν σουτάρει ο Σόχαν, δηλαδή έχω και λίγο playmaking από το 5. Αυτό σκέφτομαι εγώ, ότι μπορεί να δώσει και μια άλλη διάσταση το παιχνίδι. Μέχρι και στο 4-5. Μπορείς να κάνεις πράγματα με το Σόχαν. Μπορείς να το κάνεις αρχικά γιατί ο Towns σουτάρει, οπότε μπορεί ο Towns να είναι 4 και ο Σόχαν 5. Ναι. Και έχω και μια άλλη σκέψη εγώ. Θυμάσαι που λέγαμε ρε παιδί μου για τον Moody. Για τον Moody λέω. Πώς μου ήρθε ο Moody από όλους τους παίκτες. Για τον Mobley. Ναι. Ότι ο Atkinson πήρε ρε παιδί μου το playstyle του Draymond Green και το προσάρμοσε λίγο στον Mobley. Και μετά σταμάτησε να το κάνει. Και μετά σταμάτησε, ναι, αυτό. Μήπως κάνει ο Mike Brown που ήταν και αυτό στο ίδιο επιτελείο με Atkinson και Kerr. Το ίδιο με Σόχαν. Όχι στον ίδιο βαθμό, δεν περιμένω να έχει τις κατοχές του που θα έπρεπε να έχει ο Mobley. Ναι. Αλλά να δούμε κάτι τέτοιο με Σόχαν. Μπορεί να το κάνει. Έχει παίξει και point guard. Εγώ δεν ξέρω αν θα γίνει, αλλά θέλω να σου πω ότι θέλω να το δω. Αυτό. Αλλά πρέπει να θέλει λίγο φαντασία εκεί η δουλειά. Καταλαβαίνω όμως και τους λόγους να μην γίνει εύκολα από φέτος αυτό. Δυστυχώς και εγώ. Που θέλω να το δουλέψεις. Δυστυχώς. Θέλει καλοκαίρι και θα μείνει, άλλα έτσι. πράγματα. Θα μείνει ο Σόχαν. Μονοετές υπέγραψε. Νομίζω είναι free agent του χρόνου, ναι, το καλοκαίρι. Είναι και restricted ή unrestricted. Αυτό δεν το θυμάμαι. Εντάξει, θα το δούμε. Οκ. Καλά όλα αυτά. Ναι. Θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Οι Pistons είναι η καλύτερη ομάδα στο NBA ή κάτι έχω χάσει, ρε φίλε. Αυτή τη στιγμή οι Pistons έχουν το καλύτερο ρεκόρ. Ναι. Δηλαδή τελειώνει εδώ το μεγάλο run στο Οκλαχώμα που δεν χάνει από κανέναν και έχει το ρεκόρ των ονείρων και θα κάνει 75-7. Ναι. Αυτό τελειώνει εδώ. Αυτή τη στιγμή το Detroit θα κάνει 75-7. Όχι, εντάξει, δεν μπορεί να κάνει. Όταν βλέπω τους Pistons δεν το πιστεύω ότι αυτό είναι το ρεκόρ. Όταν βλέπεις πώς παίζουν εννοείς. Ναι, όχι ότι παίζουν άσχημα. Ναι. Αλλά δεν παίζουν και σαν ομάδα για 41-13 πόσο έχουν. Εγώ μπορώ να... Θα σου πω, επειδή έχω δει αρκετά Pistons, ωραία, έχω περάσει από τη φάση που λες εσύ και είμαι σε μια άλλη φάση τώρα. Που καταλαβαίνω απόλυτα γιατί έχουν αυτό το ρεκόρ. Οκ. Γιατί παίζουν κάθε βράδυ σαν να θέλουν να κερδίσουν το πρωτάθλημα. Που δεν το έχει όλο το υπόλοιπο NBA αυτό το πράγμα. Αυτή τη στιγμή σίγουρα όχι. Το έχουν μόνο οι Pistons. Ωραία. Το αγοράζω αυτό. Και όντως το κάνω. Δεν λέω ότι αρκεί για να πάρει το πρωτάθλημα. Να πω κάτι λίγο. Μπορεί να παρεξηγηθεί, αλλά δεν μπορώ να μην το πω. Ακόμα και το ξύλο που εννοείται το καταδικάζω και δεν λέω μπράβο και είναι τραγικό, δείχνει κάτι. Όπως και για τους Hornets, αλλά δεδομένου των παιχτών που μπήκαν στην ιστορία, δεν ξέρω τι λέει για τους Hornets και τι λέει για τους Pistons. Δείχνει, ρε παιδί, μια πρόθεση πολύ συγκεκριμένη.
που το NBA δεν έχει δει εδώ και πολλά χρόνια. Όχι να παίξουμε ξύλο, που τώρα αυτό που κάνει ο Στούαρντ εκεί είναι για φυλακή. Ναι, εντάξει. Αλλά δείχνει μια πρόθεση συγκεκριμένη, ότι δεν θέλουμε να είμαστε καλοί, δεν θέλουμε να είμαστε... θέλουμε απλώς θα σε δείρω κυριολεκτικά και μεταφορικά και μπασκετικά, θα κάνω ό,τι χρειαστεί για να σε κερδίσω. Ξέρεις τι, θα σου πω, εμένα δεν με πειράζει τόσο αυτό που κάνει ο Στιούαρτ. Με πειράζει το αφήγημα. Θα σου πω τι εννοώ δεν με πειράζει. Είναι ένα άθλημα το οποίο είναι physical, ρε παιδί μου. Okay. Έχει μέσα και το trash talking του, έχει και το physical του, έχει και το μπασκετικό του ξύλο. Σε καμία περίπτωση δεν επικροτώ αυτό που κάνει. Δεν είμαι στο ότι πάρτε του την καριέρα για αυτό που είχαν. Όχι. Δηλαδή, ρε παιδί μου, και εγώ έχω πιάσει στα χέρια στο γήπεδο. Όχι με αυτό που κάνει, αλλά κατάλαβα. Δεν είναι μακριά το να σου λασκάρει λίγο η βίδα για μια στιγμή. Θέλω να πω ότι εκτός αν χάνω πράγματα, ο Στιούαρτ δεν είναι Draymond Green. Έχει κάνει τα κόλπα του, βέβαια. Άμα πάμε εκεί, θα έχω άλλη στάση. Δηλαδή, ο Draymond Green είναι κάτι που το κάνει επανειλημμένος. Θέλει να χτυπήσει, θέλει να κάνει ζημιά στον άλλον. Ναι. Πεσμένος, πιάνει γόνατα, πιάνει απολεμούς. Ναι, όχι. Ο Στιούαρτ δεν το έχει ξανακάνει αυτό. Υπάρχει ένα incident με το LeBron εκεί που δεν φταίει μόνο ο Στιούαρτ σε αυτό. Στα επανειλημμένα πράγματα έχω άλλη στάση. Λες ότι επειδή είναι μια στιγμή που συνέβη Ναι. Σου λέω, όχι δεν το επικροτώ απλά. Το σχολίασε μετά, δεν σε προβλημάτισε λίγο. Αυτό το έχω χάσει. Βοήθησε με λίγο. Είπε ότι γι' αυτό έγινα draft. Για την πουνιά. Όχι για το ξύλο, ρε παιδί μου. Για να είναι ο enforcer. Ουσιαστικά. Αυτό υπονόησε. Με ενοχλεί οποιοσδήποτε κάνει μια τέτοια ενέργεια και δεν απολογείται. Δεν ξέρω αν απολογήθηκε. Εγώ δεν έχω καταλάβει να απολογήθηκε. Όχι. Εμένα αυτό με ζόρισε λίγο. Συμφωνώ. Με ζόρισε. Γιατί έχει κάνει χοντράδα, παιδιά. Δεν ξέρω αν το έχετε καταλάβει, αλλά αν την μπουνιά αυτή που πήγε να φάει ο Bridges την έτρωγε κάποιος, δεν ξέρω πώς θα πήγαινε αυτό. Ναι. Δεν ξέρω, δηλαδή ήταν λίγο σκοτεινό. Και για όσους μας ακούν, αν επειδή ο Bridges είναι αυτός που είναι σαν χαρακτήρας, ευχόντουσαν να την έχει φάει. Ναι. Δεν τον αναφέραμε οριακά καν στο προηγούμενο επεισόδιο. Αν όποιος μας ακούει ευχόταν να τη φάει αυτή την πουνιά, καλό θα ήταν να προβληματιστεί. Ναι. Και να κάνει μια δεύτερη σκέψη και να σκεφτεί λίγο καλύτερα του, ξέρεις τι λέω αυτή τη στιγμή, γιατί το σκέφτομαι έτσι. Ναι, τι σκέφτηκα, ας πούμε. Που τον αντιπαθώ τον Bridges. Τον αντιπαθώ τον Bridges πάρα πολύ. Υπάρχει άλλο αντιπαθώ και συχαίνομαι για οτιδήποτε μπασκετικά, που υπάρχει αυτό και είναι μέρος του αθλητισμού, και υπάρχει το ότι θέλω να φάει μια μπουνιά, μπορεί να του σπάσει το κρανίο. Είναι δύο διαφορετικά πράγματα που έχουν μεγάλη απόσταση. Δεν χρειάζεται να του σπάσει το κράνιο και το δόντι να του σπάσει. Οτιδήποτε. Ρε, γενικά θα ήταν σκοτεινό το να παίρνει γι' αυτό και θα ήταν και. Δεν ξέρω και μετά πώς θα έλεγε και το αφήγημα μετά για τον Bridges. Σίγουρα και το ότι το NBA δεν έχει φροντίσει παίκτες με τη συμπεριφορά, την εξωγηπαιδική συμπεριφορά του Bridges και του Kevin Porter Jr. Και πολλών άλλων στο παρελθόν. Δεν έχει φροντίσει να το ποινικοποιεί όλο αυτό όπως κατά τη γνώμη μου θα έπρεπε και στο βαθμό που θα έπρεπε και με τις ενέργειες που θα έπρεπε, δεν σημαίνει ότι ορθώς πάει κάποιος να τον γροθοκοπήσει. Αρχικά γιατί δεν πάει να τον γροθοκοπήσει για την εξωγηπαιδική του συμπεριφορά. Ένα το κρατούμενο. Ούτε καν. Που βέβαια, να πω εδώ, και θα το αφήσω εκεί γιατί το πιάσαμε τώρα, έτυχε και λίγο. Θα ήθελα να δω κάτι από το NBA, παιδί μου. Φτιάξε ένα course, δεν εννοώ ένα ιντερνετικό course, κάτι, παιδί μου, κάτι ουσιαστικό που να στηρίζει αυτούς τους ανθρώπους ψυχολογικά, γιατί... Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Αυτή τη στιγμή σκεφτόμαστε το αν θα γίνει
τουρνουά για τα draft ή αν δεν θα υπάρχουν draft και θα είναι free agent όλοι. Ναι. Για να τους βρουν πιο εύκολα οι Los Angeles Lakers. Έχουν πιο σοβαρά θέματα. Είμαστε σε αυτό το δίλημμα. Το συζητάμε τι από τα δύο να γίνει. Ναι. Για να σταματήσει το ταγκάρισμα. Αυτά είναι τα σημαντικά πράγματα. Το άλλο βαβά το κάναμε. Που σημαντικά είναι για αυτά, οι λύσεις δεν είναι σοβαρές. Σημαντικά είναι full, ξέρω εγώ. Αυτά που... Τέλος πάντων. Λοιπόν, αγωνιστικά λοιπόν για τους Pistons. Ναι. Εντάξει, είναι αστείο που ο Cade δεν είναι το φαβόρι για MVP αυτή τη στιγμή. Μου το χάλασες λίγο. Γιατί ήθελα πρώτα να αναφερθείς στον Cade και να γυρίσω και να σου πω εννοείς τον MVP του φετινού. Είναι αστείο. Αυτό για μένα τα λέει όλα για το πόσο πρέπει να μας νοιάζουν αυτά τα βραβεία και τα media και όλα αυτά. Είναι αστείο, παιδιά, είναι ασύλληπτη σεζόν του Cade. Και με τρελαίνει, αυτό το βλέπω κάμια φορά. Ο Cade δεν έχει ένα καλό αξιόπιστο τρίποντο. Και δεν έχει καλό αξιόπιστο τελείωμα κοντά στο καλάθι. Και κάνει αυτά. Δηλαδή, αν βάλουμε και αυτά μετά, τι είναι ο Cade? Είναι ο καλύτερος παίκτης ever, ξέρω εγώ. Είναι καλύτερος από τον Λούκα. Εγώ να ρωτήσω κάτι. Ο Γιάννης, ο Γιόκιτς και ο Embiid στο πρώτο τους MVP. Καλά, ο Embiid έχει μόνο ένα. Ναι. Ο Γιόκιτς και ο Γιάννης που έχουν παραπάνω και ξέρεις, τα επόμενα είναι και λίγο πιο αυστηρά για να τα πάρουν. Πρέπει να ανεβάσουν το επίπεδό τους. Γιατί και οι δύο έχουν σεζόν καλύτερες από τις MVP σεζόν τους που δεν το έχουν πάρει. Ναι. Και ο Embiid το ανέβασε επίπεδο μετά. Ναι. Αυτοί λοιπόν, στο πρώτο τους MVP, πόσο καλύτεροι ήταν από τον Cade, τον φετινό, και πόσο καλύτερα τα πήγαινε η ομάδα τους. Για να ήταν τότε αφαβορεί από τη μέση της σεζόν ήταν και ο Γιάννης και ο Γιόκιτς φαβορεί, και ο Cade δεν είναι καν στους 3 candidates αυτή τη στιγμή. Εντάξει, αυτό δεν το καταλαβαίνω. Πώς είναι ο Γιόκιτς, είναι ο SGA και είναι και ο Λούκα. Ωραία, να σου κάνω μια ερώτηση. Ναι. Ιντιακή ερώτηση. Ναι. Τώρα έχουμε ξεκινήσει για τους Pistons και έχουμε πιάσει όλο το γύρω-γύρω, αλλά τι να κάνουμε. Πώς γίνεται να παίρνει hype ο παραμικρός παίκτης? Κάποια στιγμή στη σεζόν είχε πάρει το τρελό hype ο Κνούπελ που ναι, γουστάρουμε full Κνούπελ και τέτοια. Δεν είναι και στο MVP επίπεδο. Ναι. Παίχτες που είναι σε μικρότερες αγορές, δηλαδή ο Ρούκι Καρλ Άντονι Towns, δεν ξέρω αν θυμάσαι το αφήγημα γύρω από τον Towns τότε, έχει πιο πολύ hype από τον φετινό Cade στα media. Στη Μινεσότα. Ναι. Πώς γίνεται αυτοί οι παίχτες να παίρνουν αυτό το hype και για τον Cade να μην μιλάνε ούτε οι γρίλοι? Μου φαίνεται αδιανόητο, παιδιά, αυτά που κάνει είναι με τους Knicks, τους διαλύει. Κομμάτι. Τους φάζει με μπαπάκι, πώς να σου πω. Είναι αδιανόητο επίπεδο. Δεν ξέρω, εντάξει, είπαμε, ένα βραβείο το οποίο απονέμεται με τον τρόπο που απονέμεται και δεν είναι κάτι που το κερδίζει ο αθλητής με την επίδοσή του στην πραγματικότητα, αλλά έχει να κάνει με το σε ποιο franchise είσαι, με την εκάστοτε συνθήκη της ομάδας σου, με το αφήγημα γύρω από το όνομά σου και από την ομάδα σου και τι θέλει γενικά το NBA. Δεν έχει για μένα την αξία που θα μπορούσε να έχει. Ναι. Γι' αυτό δεν θα κάτσω δηλαδή για μένα είναι ξεκάθαρα μέχρι στιγμής, έτσι, που αυτά αλλάζουν. Μέχρι στιγμής είναι ο MVP, ο Cade. Δηλαδή, αυτό που είναι ο SGA πάνω ή ο Λούκα, για να μην νομίζουν ότι είναι εμπάθεια με τον SGA. Εγώ δεν το ακούω, συγγνώμη. Δεν το βλέπω πουθενά. Δεν το βλέπω πουθενά. Ούτε στο παρκέ, ούτε επειδή υπάρχουν και οι στατιστικολάγνοι, ούτε στη στατιστική το βλέπω, παιδιά. Και μόνο εσύ τώρα βλέπεις το roster των Pistons και δεν κάνεις αυτές τις εικόνες. Γι' αυτό δεν είναι κακό το roster και μ' αρέσει, είναι πολύ ωραία χτισμένο. Δηλαδή έχεις στα forwards έχεις πάρα πολύ καλό υλικό στην άμυνα. Ναι. Έχει τον Ντούρεν που είναι, δεν ξέρω, νομίζω έγινε All-Star, αλλά για να μην έγινε είναι εκεί κοντά σε αυτό το επίπεδο σαν Ρόλμαν.
Έχει shooting. Δηλαδή και ο Tobias παίζει καλά και ο Duncan Robinson δίνει το spacing. Εντάξει, το έχουμε ξανασυζητήσει ότι υπάρχει μια μικρή εξάρτηση από τον Duncan Robinson που δεν είναι ιδανική. Συμφωνώ, ναι. Έχει κάποιους ρολίστες τώρα που λες τι θα δούμε και μπαίνουν και προσφέρουν. Βλέπε Danis Jenkins που έχει κάνει break-in στο rotation και έφαγε και τη θέση του Ivy. Ναι, Αυτό είναι τρομερό. Εντελώς. Αυτό είναι τρομερό story από undrafted να φτάσεις εδώ και να παίζεις και να έχεις ρόλο και να είσαι ουσιαστικά να έχεις την ευθύνη του να αλλάζει τον Cade και να την κάνεις και να την εκτελήσεις. Στο μάτς με τους Knicks παίξαν και λίγο μαζί, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, σωστά. Μα είναι κανονικά στο rotation πλέον. Έχεις κάποιους χτιστούς, Ron Holland, καλά, Ασάρ. Είναι, ξέρεις τι, για μένα το Detroit κάνει κάποια απλά, δεν είναι απλά, μοιάζουν απλά. Κάνει τις λεπτομέρειες. Κάποια λίγα πράγματα πάρα πολύ καλά. Καλύτερα από τον κάθε. Δηλαδή, ναι. είναι, ασχέτως με το αν μπορεί, αν βάσει roster θα έπρεπε να είναι, στην ουσία είναι η πιο physical ομάδα του NBA για μένα, με διαφορά. Ναι. Στην επίθεση προφανώς και εξαρτάται πάρα πολύ από τον Cade Cunningham. Πάρα πολύ, σε σημείο που λες ότι αυτό μπορεί να είναι και το δηλητήριό τους. Σωστό. Αυτό ήθελα να το αναφέρω αυτό. Είναι πολύ σωστό αυτό που λέει. Υπάρχουν όμως και κάποιες λίγες φορές και αυτό μου άρεσε που το είδα με τους Knicks που έλειπε η φρουρά Stewart και Duren. Οι πορτιέριδες. Που έβλεπα, σωστό, οι πορτιέριδες. που έβλεπα κάτι τριγωνικές επιθέσεις με κάτι off-ball κοψίματα από τους ρολίστες. Ναι. Και με σόκαρε θετικά αυτό το πράγμα. Ναι. Και λέω ότι αν αυτή την πτυχή της επίθεσης την ενεργοποιήσουμε λίγο παραπάνω και όταν είμαστε πλήρεις και αρχίσουμε σιγά σιγά να εξαρτώμαστε και λίγο λιγότερο από τον Gate στην επίθεση, ανεβαίνουμε και ένα level για μένα, αν βρούμε αυτή τη σωστή ισορροπία. Κοίτα, εκεί νομίζω βοηθάει full η παρουσία του Paul Reed που είδαμε στο μάτς με τους Knicks. Ο Paul Reed είναι πολύ καλός. Είναι ο πιο skillful ψηλός των Pistons επιθετικά, αν το καλοσκεφτείς. Δηλαδή ναι, ο Duren, αν του δώσει την μπάλα στο post, δεν ξέρει τι να την κάνει. Όχι, είναι πιο με το πρόσωπο ο Duren. Είναι μόνο βασικά με το πρόσωπο. Αυτό, καλά. Για το Stuart δεν είπαμε γιατί έγινε draft. Ούτε με το πρόσωπο ξέρει να την κάνει. Ο Stuart με πρόσωπο. Αλλά ο παιδί μου οπότε εκεί βοήθησε και λίγο ο Paul Reed. Οπότε έχω αυτόν τον ενδιασμό μόνο ότι με τους πορτιέριδες δεν ξέρω πόσο μπορείς να το κάνεις αυτό. Το θέμα σε αυτή είναι ότι οι Pistons έχουν τους ρολίστες ναι. με την πραγματική έννοια της ορολογίας ρολίστας. Ναι, ρε παιδί μου είναι... Καταλαβες, είναι ο Καρίς Λεβέρτ που δεν με τρελαίνει εμένα, αλλά θα μπει και θα την κάνει τη δουλειά. Ναι. Ο Τζένκινς δεν το συζητάμε, ο Πολ Ριντ, ο Ρον Χόλαντ. Δεν σε ενθουσιάζει κανένας, αλλά όταν τους βλέπεις στο πλαίσιο των Pistons, την κάνουν τη δουλειά. Δηλαδή μέχρι και ο Τζαβόντε Γκριν στο τελευταίο μάτς, που δεν σου λέω ότι είναι ένας σταθερός ρολίστας αυτής της ομάδας, δεν είναι. Όχι, αλλά μπορεί να προσφέρει κάποια λεπτά. Ναι. Και επειδή ήθελα, για να μην το ξεχάσω, να αναφερθώ στην εξάρτηση που λες από τον Ντάκαν Ρόμπινσον για το ρόλο αυτό, με το οποίο συμφωνώ, νομίζω ότι εδώ την πάτησαν στην αρχή της σεζόν, βέβαια θα μου πεις γιατί δεν κινήθηκαν για κάτι. Αλλά την πάτησε... Όχι, περίμεναν να είναι ο Χουέρτερ σε αυτόν τον ρόλο και ότι θα κάνει κάτι άλλο ο Χουέρτερ. Και ο Χουέρτερ τώρα ήρθε, όχι στην αρχή της σεζόν. Έχεις δίκιο ρε εσύ, γιατί σκάλωσα, έχεις δίκιο. Για κάποιο λόγο νόμιζα ότι ο Χουέρτερ ήταν εκτός με τραυματισμό. Όχι, έχεις δίκιο. Αυτό που λες ισχύει για τον Beasley, γιατί οι Pistons μέχρι ένα μεγάλο με τον Beasley την πατήσαν. Θέλουν να του δώσουν το συμβόλαιο του Beasley. Αλλά εμένα μου κάνει εντύπωση που ο Χουέρτερ μπαίνει, παίζει κάποια μάτς, πάνω που βρίσκει λίγο το χέρι του, τρώει DMP. Ναι. Εγώ νομίζω μετά το All-Star Break, DMP ο Χουέρτερ. Νομίζω ότι αυτό συμβαίνει γιατί το roster τσουλάει καλά με
το πώς παίζουν ο Tobias Harris, Ναι. ο Duncan Robinson. Ναι. Ακόμη και ο Duncan Robinson, ξέρεις, βγάζει μια σκληράδα για τα δεδομένα του σε αυτό Θεωρώ το ότι roster κάποιες ανέκαθεν φορές. ο Duncan Robinson σε αυτό το επίπεδο είναι overachiever σε ό,τι αφορά τη σκληράδα. Και με τους hit το έκανε αυτό κάποιες φορές. Ναι. Έχει Έχεις culture, δίκιο. είπαμε. The toughest, the strongest, the baddest. Δεν θυμάμαι και εγώ τι έχουν γράψει. Αλλά ρε παιδί μου, ο Duncan Robinson το έχει αυτό το mentality. Είναι ότι δεν φοβάμαι να βάλω το κορμί μου στη φωτιά. Κοιτάξτε, το έχουμε ξανασυζητήσει πολλές φορές. Το off-ball παιχνίδι έχει πολύ ξύλο μέσα του για να το αντέξει. Δηλαδή Φυσικά. είναι πιο physical συνήθως να βγεις από ένα screen off-ball παρά on-ball. Ναι. Γιατί δεν σε βλέπει. Κοιτάει τον παίχτη με την μπάλα κι αυτός. Όπως και ο κόσμος παρακολουθεί, κοιτάει τον παίχτη με την μπάλα. Οπότε έχεις φάει δύο μπουνιές και δεν έχει κανείς ιδέα. Ισχύει. Νομίζω ότι κάτι έχουμε. Δηλαδή αυτή τη στιγμή Σίγουρα. είναι το φαβορί της Ανατολής. Και θα σου πω και Ωραία. κάτι. Ναι. Εγώ ξέρεις ότι είμαι Νεοϊορκέζος στην καρδιά, ρε παιδί μου. Θέλω τους Knicks να φτάσουν μέχρι το τέλος. Με αυτό που βλέπω θέλω πιο πολύ τον Detroit. Γιατί εκεί είναι το μπάσκετ αυτή τη στιγμή. Με βρίσκεις λίγο σε αυτό που πήγα να πω, αλλά εγώ θα το μεγάλωνα λίγο. Εγώ θέλω τον Detroit φέτος. All the way. Ναι, all the way. Καλά, και εννοείται κι εγώ. Εγώ είμαι με τον Gate, παιδιά, φέτος. Έχω αρρώστια με τον Gate. Εντάξει, είναι... Δεν είμαι ο μόνος. Δεν γίνεται να βλέπεις αυτό το πράγμα. Καλά, ναι. Ξέρεις ποιο είναι το θέμα με τον Gate, ότι θα γίνει καλύτερος. Θα γίνει καλύτερος. Σε 2 χρόνια, αν είναι καλά, υγιής, όλα αυτά, θα γίνει καλύτερος. Δηλαδή έχει πολύ περιθώριο. Εμένα ξέρεις τι με τρελαίνει με τον Gate. Δεν με τρελαίνει. Θα βάλεις να δεις highlights. Γιατί, OK, θα δεις το παιχνίδι. Κάποιοι θα δουν μόνο highlights. Εγώ θα δω το παιχνίδι, θα δω και highlights. Ναι. Έχει, ρε παιδί μου, ποικιλία που το έχουμε ξανασυζητήσει ότι μοιάζει λίγο με τον Λούκα στην επίθεση κτλ. Ναι. Δεν μου λένε αυτά τίποτα. Εγώ δεν ενθουσιάζομαι εκεί. Εγώ ενθουσιάζομαι στο παιχνίδι του Kate που τρέχει σαν μανιακός στο help defense, ας πούμε, να μπλοκάρει τον παίκτη που κάνει drive. Ναι. Να τον ταπώσει. Τα μικρή λεπτομέρειες. Το ότι πάει ο άλλος του beat στο drive, ξέρω εγώ, και επειδή έχει ένα πολύ δυνατό κορμό, τον σκουντάει και δεν κουνιέται. Ναι. Εμένα με τρέλουν αυτά και συνειδητοποιείς πόσο πολυδιάστατος παίκτης είναι τελικά και πόσο two-way είναι, γιατί ο Kate είναι πολύ two-way. Ναι. Δηλαδή αρχικά δεν μπορείς να περάσεις εύκολα τον Kate όταν... Όχι, με τίποτα. Με τίποτα. Και να τον περάσεις μπορεί να σε ακολουθήσει και να σε κόψει. Όχι, είναι πάρα πολύ καλός. Ναι. Γι' αυτό εγώ πήγαινα και εξής κάνω λίγο το τελευταίο διάστημα αυτή την ερώτηση στον εαυτό μου, ότι ο Kate, ο τωρινός που βλέπουμε, έτσι, γιατί δεν είναι proven για 4-5 σεζόν σε αυτό το level ο άνθρωπος, είναι και νέος ακόμα, είναι χειρότερος παίκτης άραγε από τους top παίκτες του NBA αυτή τη στιγμή που είναι θεωρητικά ο Jokic, ο Γιάννης, ο Λούκα και ο SGA. Δεν σου λέω ότι είναι καλύτερος τους και από κάποιους είναι μάλλον και λίγο χειρότερος, αλλά... Στο regular season επίπεδο που έχει τις ιδιαιτερότητες του, αυτή τη στιγμή ο Cade είναι σίγουρα στην συζήτηση με τους κορυφαίους. Βασικά η ερώτησή μου είναι All NBA First Team Lock. Το lock δεν μπορείς να το πεις γιατί είναι, ξέρεις, βελτιώνεται κάθε χρόνο. Πέρσι δεν ήταν τόσο καλός. Όχι, εννοώ lock για φέτος. Για μένα ναι, ρε. Δηλαδή, για μένα είπαμε ότι είμαι ο MVP. Τι συζητάμε. Άρα είναι σωστό 5 παίχτες με βάση στις regular season φέτος είναι, ναι. Αυτό είναι εγώ σκέφτομαι το πριν 2 χρόνια. Ρε. Οι Pistons είναι οι τελευταίοι και έχουν κάνει το ρεκόρ ητών και όλα αυτά. Και έχουμε φτάσει σημείο να συζητάμε αν ο Cade είναι καλύτερος φέτος από τον Λούκα ή όχι. Που για μένα φέτος είναι σίγουρα καλύτερος από τον Λούκα. Και μπορώ να σου κάνω ένα case ότι δεν έχω δει τέτοια regular season από τον Λούκα. Πάλι αφού το λες θα το πω. Γιατί το σκεφτόμουν λίγο. Σκεφτόμουν γιατί να μην πω ότι ο Κέιτ Κάνιγχαμ είναι καλύτερος παίκτης από τον Λούκα Ντόντσιτς αυτή τη στιγμή.
Και δεν έβρισκα πολλούς λόγους και πολλά επιχειρήματα υπέρ του Λούκα, για να είμαι ειλικρινής. Ναι, εγώ έχω ένα μόνο. Έχουμε πει πολλές φορές για το μπασκετικό IQ και όχι ότι ο άλλος δεν έχει IQ, ξέρεις. Έχει πολλά. Εντάξει, απλώς αυτό είναι ότι ο Λούκα σε πολλά πράγματα είναι ένα βήμα μπροστά από τον Κέιτ, τα καλύτερα πράγματα που κάνει ο Κέιτ. Το θέμα ξέρεις ποιο είναι όμως. Ότι όταν βλέπω τον Λούκα Ντόντσιτς να περπατάει στην άμυνα και βλέπω τον άλλο να είναι τέτοιο σκυλί, δεν γουστάρω να του το δώσω και του Λούκα. Δεν είναι μόνο. Πες το ότι είναι υποκειμενικό. Δεν γουστάρω να πάω με τον Λούκα σε αυτή την περίπτωση. Θέλω να πάω με τον Γκέιτ. Για μένα η μόνη διαφορά. Εντάξει, εννοείται ότι υπάρχουν διαφορές στο παιχνίδι. Η μόνη αισθητή διαφορά που δίνει στο Λούκα το πλεονέκτημα είναι ότι το έχουμε δει στην off-season και το έχουμε δει με μεγαλύτερη διάρκεια. Ναι. Αλλά... Εντάξει, όχι. Γι' αυτό λέω για αυτή τη στιγμή. Προφανώς. Δεν λέω ότι all time αν σταματούσαμε αυτή τη στιγμή ο Λούκα είναι πιο κάτω. Ναι, όχι. Αυτή τη στιγμή για μένα αυτό που έχω δει από τον Κάνιχαμ είναι καλύτερο, ρε φίλε. Εντάξει, δεν είναι τρελό take αυτό, θεωρώ. Δεν με νοιάζει το take. Σου λέω, κάθομαι και το σκέφτομαι πραγματικά. Δεν με νοιάζει το τι θα πω. Απλά δεν βρίσκω τους λόγους για τους οποίους ο Κάνιχαμ δεν μπορώ δεν να είναι πούμε. σε αυτό το όχι, επίπεδο. Ναι, δεν είναι καλύτερος του Λούκα Ντόντσιτς, ας πούμε. Μάλλον είναι σε αυτό το επίπεδο. Και ξέρεις τι, με κάποιες έτσι μικρές λεπτομέρειες εμένα με τρελαίνουν. Το ότι 2 σεζόν πριν, όταν κάναμε εκείνο το επεισόδιο για το πόσο κακοί είναι οι Pistons, που είχαν χάσει τα 27 σερί παιχνίδια, πόσα είχαν χάσει, δεν θυμάμαι. Με τρελαίνει που αυτός ο παίχτης που είναι σήμερα σε αυτό το level είναι εκείνος που γύρισε και είπε τότε δεν είμαστε τόσο κακοί. Ναι. Και ας ήταν τόσο κακοί, γιατί ήταν τόσο κακοί. Ναι. Αλλά αυτός δεν πίστευε ότι είναι τόσο κακοί. Ναι, γιατί σου λέει αυτή είμαι εγώ εδώ. Δεν ξέρω αν το είπε έτσι ή αν είναι εμπιστοσύνη και στην ομάδα του. Εγώ πιστεύω ότι είναι κυρίως στον εαυτό του, γιατί φαίνεται ότι έχει τρομερή εμπιστοσύνη. Και αν το ακούσει να μιλάει φαίνεται ακόμα περισσότερο. Οπότε πιστεύω είναι αυτό το factor πάρα πολύ. Πιστεύω όμως ότι το σύνολο δεν απέχει πάρα πολύ το τότε και το τώρα. Είναι οι πορτιέριδες, ο Κάνιχαμ, ο Αουσάρ είναι εκεί. Που είναι... Ο κορμός και είναι αυτός. Ναι. Δηλαδή, πώς να σου πω, τα βαριά σου συμβόλαια αυτούς που θες να κρατήσεις ήταν και τότε. Δεν μπορεί να μην το βλέπει αυτό. Και κάθε μέρα σου λέει εγώ εκεί ήμουν. Υπάρχει μια διαφορά. Πάλι συνδέει κάπως τη συζήτηση για την Ανατολή. Αρχικά τότε είχαμε coach τουρίστα, ο οποίος μετά τους τελικούς του 21 καλά, όχι απλώς τουρίστα. Παράτησε το επάγγελμα. Είχαμε πρώην προπονητή. Ναι. Πρώην προπονητή. Το ότι έρχεται και την κάνει αυτή τη δουλειά ο Bickerstaff. Από τους Cavs. Από τους Cavs που τους αναφέρουμε εμείς ως pretenders τώρα και λέγαμε ότι, και όχι μόνο εμείς, μάλλον και οι ίδιοι οι Cavs αυτό πίστεψαν, ότι μάλλον ο Bickerstaff είναι καλός από το να σε πάει σε ένα επίπεδο αφάνειας. Ναι. Και τώρα ο Bickerstaff κάνει αυτά που κάνει. Ναι. Μάλλον είναι και ένας προβληματισμός για τους Cavs. Αν δεν βγήκε το εγχείρημα με τον Atkinson. Είχαν πολύ παρόμοιο roster building, αν θυμάσαι. Είχαν τον Garland στο ρόλο του leading guard, είχαν πορτιέριδες. Απλώς εντάξει, εδώ έχουμε και μια άλλη συνθήκη. Το λέω γιατί άμα δεν μας βγήκε το εγχείρημα Atkinson, μήπως πρέπει να κοιτάξουμε λίγο στον καθρέφτη. Ναι. Δηλαδή φταίει και ο Bickerstaff, φταίει και ο Atkinson μετά. Ναι, όχι δεν. Ποιος δεν φταίει μόνο. Να σου πω το άλλο, ότι πριν ένα χρόνο και κάτι, έχουμε κάνει ένα podcast που αφορά το draft class του 21. Ναι. Και έχουμε κάνει redraft. Ναι. Και ο Kate δεν ήταν το πρώτο pick. Όχι, δεν ήταν. Εμένα ήταν η τρίτο τέταρτο. Νομίζω τρίτο βγήκε, ήρθε σύνολο. Δεν θυμάμαι ποιος είχε κάνει. Όχι, σε μένα ήταν τέταρτο γιατί θυμάμαι να έχω πιο πάνω Mobley, Sengun και Wagner. Ναι. Κάπου εκεί βγήκε. Ναι. Τώρα θα ήταν πρώτος. Τώρα θα ήταν πρώτος εύκολα και το αστείο είναι ότι αν το κάναμε πέρσι μπαίνοντας στα playoffs, πάλι θα ήταν πρώτος. Ναι, θα ήταν. Εκεί είναι το ψωμί. Εντάξει, εγώ πέρσι μπορεί να βάζα πάλι το Sengun. Με τον έρωτα που είχα μέχρι και το καλοκαίρι. Αλλά εδώ είναι όμως ότι κάνει το turnaround σχεδόν άμεσα. Δηλαδή εκείνη τη στιγμή συμβαίνει το turnaround και φέτος απλώς τα έχει πάρει όλα παραμάζωμα. Δώστε το MVP να τελειώνει.
Κάντε μια σωστή δουλειά. Αυτή η εικόνα που βλέπουμε είναι... Το σταματάω εδώ. Γιατί θα μιλάμε άλλα 20 λεπτά μόνο για το Gate. Λοιπόν, αυτά είναι. Τα αξίζει, ας μιλάμε όσο είναι. Ναι, ρε. Κανονικά την άλλη φορά, αντί για επεισόδιο για μια ομάδα, θα κάνουμε για ένα παίχτη. Αυτό θα μειώνεται όσο πάει. Μετά θα κάνουμε για ένα 12 μόνο. Μετά μόνο για ένα σουτ που έκανε. Μη μας προκαλείτε. Επειδή φαντάζομαι μερικοί τώρα σκέφτεται, έλα ρε παιδιά, σιγά μην κάνετε μόνο για ένα παίχτη. Στο μεταξύ, δεν έχει πει κανένας τίποτα μόνοι μας εμείς. Μην μας προκαλείτε. Ναι, μην μας προκαλείτε. Ξέρεις τι θα το κάνουμε, λέει. Λοιπόν, αυτά. Ευχαριστούμε. Πείτε μας αν κάναμε κάτι τέτοιο. Αν λέω εγώ. Για ποιον παίχτη θα θέλατε να το κάνουμε? Για ένα παίχτη να μιλάμε. Ναι, μην πείτε τώρα Λεμπρόν και Λούκα. Πείτε κάτι πιο ενδιαφέρον. Πείτε, ξέρω εγώ... Δεν θέλω, μη σας προκαταβάλω, όποιον θέλετε εσείς. Για Λεμπρόν, άμα τα συνδέσεις, οριακά το έχουμε κάνει. Καλά, για Λεμπρόν μπορούμε να κάνουμε μια τριλογία. Ωραία. Εύκολα. Ωραία. Θα βάλω ένα mini challenge στον κόσμο. Ωραία. Και σε εμάς. Ταυτόχρονα. Μ' αρέσει που το βάζει το mini challenge μια μισή ώρα. Επειδή ξέρω ότι αυτοί θα έχουν μείνει μέχρι εδώ. Είναι κάποιοι λεμπρονικοί. Είναι κάποιοι λεμπρονικοί που όμως μας ακούνε και μέχρι το τέλος. Έχουμε πει κάτι θετικό για το Λεμπρόν. Θέλω πραγματικά, αν κάποιος θυμάται κάτι να το πει. Εγώ δεν θυμάμαι. Νομίζω έχω πει εγώ μια φορά κάτι θετικό, αλλά δεν το θυμάμαι τώρα. Εντάξει, να είμαστε δίκαιοι. Κάνουμε μαζί podcast στις εποχές που κάθε χρόνο είμαστε το κάθε πέρσι και καλύτερα στην καριέρα του Λεμπρόν. Ναι, εντάξει, προφανώς. Δηλαδή, αν κάναμε το 18, νομίζω κάτι καλό θα λέγαμε. Ή το 16. Καλά, το 16 ούτε εκεί λέει. Το 16 άμα είχαμε κάνει και το 18, εγώ μάλλον θα έλεγα μόνο καλά. Εγώ μάλλον θα ήμουν σαν αυτούς τους λεμπρονικούς που μας κράζουν. Εκεί κρύβεται η αληθινή αγάπη. Ναι. Αυτά. Ευχαριστούμε πολύ όσοι μας ακούσατε. Τα λέμε σύντομα.